Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Πέμπτη σήμερα, 5 Δεκεμβρίου και αμέσως τώρα ξεκινάει η κεντρική σας ενημέρωση από την τηλεόραση του Λεπάντο. Πάμε να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις σε τίτλους. Γονάτισε η επιχειρηματικότητα στην Αχαΐα. Περίπου 9.000 λουκέτα από το 2011 έως σήμερα. Σε απόγνωση ιδιοκτήτες πρατηρίων υγρών καυσίμων μετά και τις νέες αυξήσεις που εφαρμόζονται με το νέο έτος. Ισχυρές καταιγίδες, χιονοπτώσεις και θυελώδεις άνεμοι από σήμερα το βράδυ. Υπότομη δεν είναι θερμοκρασία στην Πάτρα το επόμενο τριήμερο. Σταματημό δεν έχουν οι διαρρήξεις στην Αχαϊκή πρωτεύουσα. Εισβολή δραστών σε σπίτι ηλικιωμένου από όπου άρπαξαν κοσμήματα αξίας 10.000 ευρώ. Ψάχνετε κάτι ιδιαίτερο σε πλακάκια και είδη γηινής? Ντερτινής. Πλακάκια και είδη γηινής με ιδιαίτερες προτάσεις και εκπληκτικές προσφορές. Γρανιτοπλακάκια Δαπέδου από 7 ευρώ. Πλακάκια μπάνιου από 6 ευρώ. 50% έκπτωση σε μια μεγάλη γκάμα από είδη γηινής. Και τώρα, ενεργειακές λύσεις θέρμανσης με σύγχρονα συστήματα υψηλής τεχνολογίας και απόδοσης. Ντερτινής. Πλακάκια είδη γηινής θέρμανση. Υψηλή ποιότητα, απόδοση και εγγύηση στις καλύτερες τιμές. Να ξεκινήσουμε το δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Γονάτισε η επιχειρηματικότητα στην Αχαΐα. 8.500 και πλέον λουκέτα από το 2011 έως σήμερα. Πάμε να δούμε τα αδυσόπιτα στοιχεία. Λουκέτο έβαλαν για έκτη συνεχόμενη χρονιά στην Αχαΐα περισσότερες επιχειρήσεις από αυτές που άνοιξαν. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Επιμελητηρίου Αχαΐας, 973 επιχειρήσεις έκλεισαν το 2016, εν αντιθέσει με 905 που άνοιξαν, με αποτέλεσμα το ισοζύγιο να είναι και πάλι αρνητικό κατά 68 επιχειρήσεις. Αυτά τα στοιχεία που δημοσίευσε το Επιμελητήριο είναι αποτέλεσμα κυρίως της οικονομικής κρίσης. Είναι αποτέλεσμα της υψηλής φορολογίας. Είναι αποτέλεσμα της απώλειας των συνειδημάτων και της χαμηλής κατανάλωσης, της ενδυνάμει κατανάλωσης και βεβαίως είναι κυρίως ως αποτέλεσμα της απουσίας ρευστότητας από τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Φαίνεται αυτό διότι το μεγαλύτερο πλήγμα έχει υποστεί ο κλάδος της μεταποίησης, που σημαίνει ότι είναι εκεί κυρίως η μικρή βιοτεχνία, που έχουμε στην πενταετία αυτή 800 επιχειρήσεις λιγότερες στην περιοχή του νομού Αχαΐας. Δηλαδή 800 επιχειρήσεις λιγότερες σε σχέση με αυτές που είχαμε το 2011. Αν δούμε τα στοιχεία του Επιμελητηρίου Αχαΐας από το 2011 έως σήμερα, θα παρατηρήσουμε ότι η μεταποίηση έχει δεχθεί το μεγαλύτερο πλήγμα. Ενδεικτικά το 2011 στην έναρξη της κρίσης, οι εγγραφές στη μεταποίηση ήταν 203 και οι διαγραφές 376. Στην πορεία, το άνοιγμα της ψαλίδας μεγαλώνει υπέρ των διαγραφών των επιχειρήσεων. Το 2013 οι εγγραφές είναι 181 και οι διαγραφές 338. Την επόμενη χρονιά ξεκινούν τη λειτουργία τους 130 επιχειρήσεις και την τερματίζουν 295. Ο κλάδος της μεταποίησης είναι ο κλάδος εκείνος ο οποίος προσφέρει σε σημαντικό βαθμό και απασχόληση αλλά και προστέμενη αξία, δηλαδή εθνικό εισόδημα. Που σημαίνει λοιπόν ότι αυτή η απώλεια αυτών των επιχειρήσεων θα επιφέρει και σημαντικές απώλειες και στα δημόσια έσοδα, αλλά κυρίως θα επιφέρει πολύ μεγάλο πλήγμα στο θέμα της απασχόλησης, που πλήττει ιδιαίτερα εδώ την περιοχή του νομού Αχαΐας, με δεδομένο ότι έχουμε τα υψηλότερα ποσοστά ανεργίας και ειδικά στους νέους ανθρώπους είμαστε περίπου στο 90%. Επίσης, πολύ σημαντικό πλήγμα έχει δεχθεί ο τομέας του εμπορίου, όπου το αρνητικό πρόσημο είναι γύρω στις 500 επιχειρήσεις λιγότερες σε σχέση με αυτές που είχαμε το 2011, με πολύ σημαντικά αποτελέσματα όσον αφορά τη μείωση των εισοδημάτων και τη μείωση του εθνικού εισοδήματος. Διαπιστώνουμε ότι μέσα στο 2016 περισσότερες ήταν οι διαγραφές εμπορικών επιχειρήσεων από τις εγγραφές. Συγκεκριμένα, οι εγγραφές στον τομέα του εμπορίου ήταν 263 και οι διαγραφές 310. Στον τομέα των υπηρεσιών,
ο οποίος ενισχύθηκε μέσα στην κρίση, καθώς σε αυτόν συγκαταλέγονται τα καφέ, τα οποία πολλαπλασιάστηκαν. Φέτος οι εγγραφές ήταν 483 και οι διαγραφές 401. Έχουμε αναλάβει μια σειρά από σημαντικές πρωτοβουλίες. Οι πρωτοβουλίες αυτές, τις οποίες λίγο πολύ τις γνωρίζουμε, είναι το πρόγραμμα που κάνουμε για να φέρνουμε τουρίστες το καλοκαίρι, τη θενή περίοδο στην περιοχή μας, για να κάνουν τα ψώνια τους και να επισκέπτονται την πόλη, το πρόγραμμα Culture and Shopping. Είναι το πρόγραμμα που υλοποιούμε, το High Values, που στηρίζουμε πάρα πολλές επιχειρήσεις, μικρές, μεταποιητικές και άλλες που θέλουν να γίνουν εξαγωγικές, που τις αναλαμβάνουμε και υλοποιούμε το εμπορικό του τμήμα, το Επιμελητήριο Αχαΐας, και τους πηγαίνουμε σε εκθέσεις στο εξωτερικό, δηλαδή ένα πρόγραμμα εξωστρέφειας πάρα πολύ σημαντικό. Συμμετέχουμε στο πρόγραμμα που ξεκινήσαμε εδώ από το Επιμελητήριο, το πρόγραμμα Πάτρας IQ, που τώρα φέτος ήταν 7 φορείς μαζί, μεταξύ αυτών και δύο υπουργεία, προκειμένου να συγκρατήσουμε τους νέους επιστήμονες εδώ και να γίνουν επιχειρηματίες, να δημιουργήσουν καινοτόμες μικρές επιχειρήσεις. Στα μέσα σχέδια του Επιμελητηρίου Αχαΐας υπάρχει η υλοποίηση μελετών που μεταξύ άλλων περιλαμβάνουν την αξιοποίηση των προϊόντων που παράγονται στην περιοχή, ενισχύοντας κατά αυτόν τον τρόπο την τοπική οικονομία, αλλά και την προώθηση της Πάτρας και του Αιγαίου ως πόλης για τριήμερες αποδράσεις στην προσπάθεια ενίσχυσης της επισκεψιμότητας. Σε απόγνωση τώρα, οι ιδιοκτήτες πρακτηρίων υγρών καυσίμων, κυρίες και κύριοι, μετά και τις νέες αυξήσεις που εφαρμόζονται με το νέο έτος. Η κατάσταση είναι δραματική, αναφέρουν οι ιδιοκτήτες γιοταχή. Βάζουν 1,5 ευρώ βενζίνη σε πολυκατοικίες. Βάζουν 1,5 ευρώ βενζίνη ενώ σε πολυκατοικίες μόλις 300 λίτρα πετρέλαιο. Ενώ εκτιμούν πως με το 2017 πάρα πολλοί θα βάλουν λουκέτο στα πρακτήριά τους. Μεγάλες επιβαρύνσεις για όλους τους Έλληνες που έχουν αυτοκίνητο, για τα νοικοκυριά που χρησιμοποιούν πετρέλαιο, αλλά και σημαντικές αυξήσεις στο κόστος λειτουργίας των βιομηχανιών προκαλεί αύξηση φόρου στις τιμές των καυσίμων. Είπαμε, γενικά τα καύσιμα μας έφεραν, τελειώσαμε από θέμα δουλειάς. Ο κόσμος δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, έρχεται και βάζει 1,20 βενζίνη στο αυτοκίνητο. Και πριν, αλλά τώρα πήρε ακόμη χειρότερο. Τώρα έγινε χειρότερο ακόμα. Οι ιδιοκτήτες πρακτηρίων υγρών καυσίμων, μετά και τις νέες αυξήσεις που εφαρμόζονται με το νέο έτος, βρίσκονται σε απόγνωση και κάνουν λόγο για δραματική κατάσταση, με ιδιοκτήτες γιοταχή να βάζουν 1,5 ευρώ βενζίνη. Προηγουμένως ήρθε αυτοκίνητο και έβαλε 4,5 ευρώ βενζίνη. Πολυκατοικία και βάζει 300 ευρώ πετρέλαιο. Πολυκατοικία ολόκληρη βάζει 300 ευρώ πετρέλαιο. Είπαμε ότι τα καύσιμα τελειώσανε. Από τη δουλειά τη δική μας εσβήσαμε. Ποιο να αντέξει. Κάθε μέρα κλείνουν τα πρατήρια. Κυρίες και κύριοι, για τις εξελίξεις στον χώρο της κεντροαριστεράς και το νέο πολιτικό φορέα που βρίσκεται στα σκαριά με Άννα Διαμαντοπούλου και Γιώργο Φλωρίδη, μίλησε χθες στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Λεπάντο ο πρώην υπουργός Γιάννης Ραγκούσης. Θα καλησπερίσω ευθύς αμέσως τον Παναγιώτη Σακελαρόπουλο και την Βάσο Βήτα. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα. Θα πάμε να δούμε το σχετικό χθεσινό απόσπασμα και θα γυρίσουμε να το σχολιάσουμε. Ο κ. Ραγκούσης είπε πολλά. Στην ουσία, το ριζουμέ είναι ότι αυτός ο πόλος, ο πολιτικός φορέας που δημιουργείται, στην ουσία θέλει να σπρώξει τις συζητήσεις στο χώρο του κέντρου, οι οποίες έχουν παγώσει, ενώ μεταξύ Πασόκ, Κίδησο, Ποταμιού, Δημοκρατικής Αριστεράς και άλλων κινημάτων από το χώρο του κέντρου και της κεντροαριστεράς. Και αν δεν γίνει αυτό, μέχρι την άνοιξη θα ιδρύσει κόμμα. Πάμε να δούμε το σχετικό απόσπασμα, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε. Κύριε Ραγκούση, στις 15 Ιανουαρίου, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, θα προχωρήσετε σε εκδήλωση στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα, εισηγητής θα είναι ο κύριος Μπουτάρης, με ομιλητή πάνω από τον κύριο Μπουτάρη. Αργότερα θα έρθετε και στην Πάτρα, προκειμένου ο νέος πολιτικός κομματικός φορέας, δεν το έχετε χρήσει ακόμη κόμμα, που θα λάβει χώρα στον κεντρό χώρο, με ιδιαίτερη βαρύτητα βεβαίως στην κέντρο αριστερά. Πότε έρχεστε Πάτρα? Πάτρα ερχόμαστε μετά την Θεσσαλονίκη και το Ηράκλειο, δηλαδή γύρω στο τέλος Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου υπολογίζω, μάλλον πιθανότερα για μέρα μέσα στον Ιανουάριο. Προετοιμάζοντας μια πολιτική πρωτοβουλία, κύριε Κουγκόλη, για την ακρίβεια, και όχι ανακοινώνοντας αποφάσεις, γιατί αυτό το οποίο θέλουμε να γίνει είναι να υπάρξει ένας διάλογος μεν, αλλά με καταληκτική ημερομηνία δε, για την ανάληψη μιας πρωτοβουλίας μέσα από την οποία θα γεννηθεί ένα μεγάλο και ενωμένο προοδευτικό κίνημα. Αυτή είναι η πρόθεση. Κατά βάση από το κέντρο, κύριε Ραγκούση, συγγνώμη, κατά βάση από το κέντρο, δηλαδή από την κεντροαριστερά, μπορεί να είναι και στελέχη της κεντροδεξιάς?
Κοιτάξτε, εμείς απευθυνόμαστε και νομίζω προσωπικά ότι εκεί είναι το μεγάλο κενό, στον προοδευτικό χώρο και όχι στο συντηρητικό. Απευθυνόμαστε στον χώρο που μέχρι πρότινος κάλυπτε το ΠΑΣΟΚ, παλιότερα είχε μέρος του η Ανανεωτική Αριστερά, πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι που πλαισίωσαν το ποτάμι επίσης αυτοπροσδιορίζονται ως μέλη αυτού του χώρου και ούτω καθεξής. Σημαίνει ότι μέχρι σήμερα δεν σας κάλυπταν, δηλαδή όποιες προσπάθειες έγιναν για την ανασυγκρότηση της κεντροαριστεράς και θα συμμετέχετε στο συνέδριο που έχει εξαγγείλει η Δημοκρατική Συμπαράταξη μέσα σε λίγο καιρό για αυτό το θέμα, για τη σύσταση ενός πολιτικού φορέα που θα πηγάζει από την κεντροαριστερά. Ναι, να σας απαντήσω λίγο με τη σειρά. Πρώτον, και εγώ προσωπικά, αλλά όπως φαντάζομαι, επειδή είπατε για τρεις, εννοείται την κυρία Διαμαντοπούλη, τον κύριο Φλωρίδη. Και τον κύριο Φλωρίδη, βεβαίως. Γενικώς, στο τελευταίο διάστημα, εγώ από το 2012, που αναγκάστηκα να αποχωρήσω από το ΠΑΣΟΚ, με δική μου απόφαση, έχουμε μείνει σπίτι μας. Δεν έχουμε γυρίσει γύρω-γύρω, ψάχνοντας βουλευτικές έδρες και υπουργικούς θόκους, όπως είναι γνωστό. Την ίδια στιγμή διαπιστώνουμε όχι μόνο εμείς, αλλά διαπιστώνουν πάρα πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα, γιατί πρέπει να σας πω δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτήν την ιστορία, ότι υπάρχει ένα μεγάλο κενό αυτή τη στιγμή, το οποίο εντοπίζεται με βάση όλες τις έρευνες. Ένα κενό που απορρέει από το γεγονός ότι ενώ καταραίει ο ΣΥΡΙΖΑ, κανένα από τα υπάρχοντα κόμματα δεν απορροφά αυτή τη δύναμη που χάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή τη στιγμή η χώρα είναι αντιμέτωπη με ένα κίνδυνο. Ο κίνδυνος είναι αν εμείς δεν κάνουμε ένα μεγάλο, ενωμένο και δυνατό προοδευτικό κίνημα να δεσπόσει τα επόμενα 10 χρόνια η δημαγωγική ηγετική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, διότι ναι μεν θα χάσει τις επόμενες εκλογές, αλλά θα διατηρήσει τη θέση της, την ηγεμονική θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Λοιπόν, το θέμα και η ευθύνη όλων δεν είναι να κάτσουν να κρυφτούν πίσω από μικρογραφειοκρατικές, μικρές εξουσίες ασήμαντες για τον πολίτη. Είναι να σκεφτούν ότι αν αυτό το κάνουν θα αναλάβουν την ιστορική ευθύνη για το γεγονός ότι η δημαγωγική, επαναλαμβάνω, η ηγετική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ θα δεσπόσει πολιτικά στη χώρα τα επόμενα 10 χρόνια. Κύριε Ραγκούση, δηλαδή σκοπό σας είναι και πολιτικά και εκλογικά, αν αυτό τέλος πάντων εξελιχθεί σε κόμμα. Είναι να εξοβελήσουμε το ΣΥΡΙΖΑ, το δημαγωγό της ηγετικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ και όχι τους πολίτες, από τη δεσπόζουσα θέση που σήμερα κατέχουν στο πολιτικό σκηνικό. Εάν δεν ευωδώσουν οι προσπάθειες για να δημιουργηθεί αυτό το πολιτικό εγχείρημα. Αν δεν θέλει στο ΠΑΣΟΚ, δεν θέλει στο... Αυτό που κάνετε εσείς με τον κύριο Φλωρίδη και την κυρία Διαμαντοπούλου. Εγώ μπορώ να το αναγνώσω διαφορετικά. Μόνοι, εσείς, είμαστε πάρα πολύ και μπάσχε όπως σας είπα, εμείς ξεκινήσαμε για να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Αυτό, πάτε μόνο. Μέχρι πού το τοποθετείτε αυτό, ας πούμε, να πάει μέχρι Απρίλιο. Δεν είναι το τέλος στην πολιτική. Το τέλος είναι να υπάρξει ένα κόμμα και να τεθεί στην κρίση του ελληνικού λαού. Απλώς εμείς αυτό το οποίο θα εξαντλήσουμε και θα κάνουμε μέχρι τελευταία στιγμή θα είναι αυτό το κόμμα να είναι ένα κόμμα που θα ενοποιήσει όλες τις δυνάμεις του χώρου. Και σας πληροφορώ, θα είναι πολύ δύσκολο στο τέλος να το αρνηθούν όλοι αυτό. Θυμηθείτε την κουβέντα μου. Εντάξει, δεν θα βάλετε ένα όριο, ας πούμε, ότι μιλάμε μέχρι το Μάιο, ας πούμε, ότι μιλάμε μέχρι τον Ιούνιο. Καλά, αυτό νωρίτερα. Νωρίτερα. Μέχρι τον Απρίλιο, ας πούμε. Ναι, δεν μην σας δώσω τώρα, γιατί δεν θα κρυθούν όλα τώρα σε αυτό το... μιλάμε τώρα για άμεσες εξελίξεις, δεν μιλάμε τώρα για να κοροϊδεύουμε τους πολίτες. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω. Μάλιστα. Όχι, θα έχετε πόρισμα και αποτελέσματα άμεσα, μέσα στους επόμενους μήνες, εβδομάδες κλπ. Μην το συζητάτε αυτό. Κύριε Ραγκούση. Μπορεί να σας προλάβουν εκλογές, κύριε Ραγκούση, πώς το... Εντάξει, αυτό δεν το ξέρουμε. Μπορεί, όντως, δεν το ξέρει κανείς. Λοιπόν, αυτά μας είπε ο κύριος Ραγκούσης. Θες Παναγιώτη, ξεκινάμε από σένα. Ναι, πρέπει για να τοποθετήσουμε λίγο την παρέμβαση και την κίνηση αυτή που γίνεται από την πλευρά του κύριου Ραγκούση και άλλων στελεχών που ανήκαν στο χώρο των εξυγχρονιστών και του κύριου Σιμίτη και κοντά στον κύριο Βενιτζέλο ήταν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρέπει να δούμε τι συνέβαινε ένα χρόνο πριν σήμερα, δηλαδή. Είχε τελειώσει μια μεγάλη εκλογική αναμέτρηση πρόσφατη. Έτσι, είχαμε μια δεύτερη, τρίτη μάλλον νίκη του ΣΥΡΙΖΑ συνεχόμενη. Και είχαμε τη Νέα Δημοκρατία ουσιαστικά να προσπαθεί μέσω ενός νέου αρχηγού να ανασυνταχθεί και την Φόφη Γεννηματά να ξεκινά μετά την πολιτική επιβίωση του ΠΑΣΟΚ στις τελευταίες εκλογές, να ξεκινά δειλά-δειλά να κάνει πράξη την υπόσχεση που είχε δώσει προεκλογικά, να φτιάξει τη συμπαράταξη.
τι έχουμε σήμερα. Σήμερα έχουμε τη Νέα Δημοκρατία και τον Κυριάκο Μητσοτάκη να έχει κάνει ένα τεράστιο σπριντ. Έτσι, γιατί δεν πρέπει να κοιτάμε, πρέπει να κοιτάμε και τι γίνεται δίπλα, στο δίπλα μας, στον ανταγωνιστή μας ή στον δυνάμενο ανταγωνιστή μας. Έχει κάνει ένα μεγάλο σπριντ η Νέα Δημοκρατία, έχει φύγει μπροστά. Είδαμε τις δημοσκοπήσεις με μεγάλες διαφορές μπροστά από το ΣΥΡΙΖΑ και στον χώρο της Δημοκρατικής Συμπαράταξης τα πράγματα ουσιαστικά κινούνται με πολύ χαμηλούς ρυθμούς. Τι γίνεται λοιπόν, βλέπουν κάποια στελέχη αυτή τη στιγμή ότι ουσιαστικά δημιουργείται μια κατάσταση που θέλει κάποιον συνεργάτη της Νέας Δημοκρατίας σε επόμενες εκλογές. Και γίνεται μια κίνηση, γίνεται μια προσπάθεια τοποθέτησης σε ένα χώρο. Όμως, έχει μεσολαβήσει βέβαια και το ναυάγιο στην συμπαράταξη όσον αφορά τη συνεργασία με το ποτάμι. Και γι' αυτό λοιπόν και βγαίνει τώρα ο κ. Τζαγκούση και κάποια άλλα στελέχη για να πούνε ότι δεν μπορούμε να πηγαίνουμε τόσο αργά, να επιταχύνουμε τις εξελίξεις. Δηλαδή θέλουν να τοποθετηθούν πέσα στον χώρο ο οποίος έχει μείνει κενός κατά την άποψή τους ή κατά την άποψη κάποιων άλλων. Απλά παραμένουν κάποιοι πολίτες υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ και ενδεχομένως από τις εκλογές να μην ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ. Πάσο. Ναι. Όπως είπε ο κύριος Ραγκούσης, υπάρχει ένα κενό στην κεντροαριστερά και πιστεύω ότι αυτό είναι γεγονός. Αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί να καλυφθεί με τις υπάρχουσες διαδικασίες, δηλαδή με αυτές που γίνονται τώρα από τους τρεις και γενικότερα όλος αυτός ο διάλογος που γινόταν, αν μπορεί να ευοδοθεί και να καλύψει αυτό το κενό. Γιατί το να βγει, να γίνουν σαν ένας ενιαίος φορέας, ας πούμε, δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι εφικτό. Από τη στιγμή που έχει σταματήσει και ο διάλογος και από την άλλη πλευρά δεν ξέρω και κατά πόσο θα μπορεί να έχει ανταπόκριση κατά κάποιο τρόπο ένα καινούριο κόμμα που να θέλει να καλύψει αυτό το κενό. Μιλάμε για ανθρώπους που αυτή τη στιγμή που πρωτοστατούν, οι οποίοι είναι μνημονιακοί, οι οποίοι λένε επίσης ότι δεν θέλουν σε αυτό το φορέα που θα γίνει τους ανθρώπους που ήταν Πασόκ και πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ και λοιπά, δεν ναι. βλέπουν κάτι τέτοιο να γίνεται. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι προσπαθούν να φτιάξουν ένα κλίμα για μια ενωμένη κεντροαριστερά, το οποίο επίσης δεν βλέπω πολύ αισιόδοξα εγώ, με την έννοια του να μπορεί να γίνει αυτό. Ναι, δηλαδή, συγγνώμη, από τις δυνάμεις το Πασόκ, είναι σίγουρο πως δεν θα μπει σε μια τέτοια κίνηση, διότι ακριβώς. αν πήγαινε να μπει θα ήθελε να ήταν ηγέτητα δύναμη. Έτσι. Στη Δημοκρατική Αριστερά που έχουν απομείνει λίγοι, που καλοβλέπουν οι μισοί. Στον κύριο Θεοδωράκη επίσης οι μισοί καλοβλέπουν μια τέτοια κίνηση. Οι άλλοι θέλουν να πάνε με το Πασόκ, άλλοι με τη Νέα Δημοκρατία. Ποιος μένει, το Κηδισό θα γυρίσει μάλλον στο Πασόκ. Το Κηδισό όμως από την άλλη πλευρά έχει και την ανησυχία μήπως έχει απώλεια στελεχών. Ναι. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο θα... Μπορεί να απομένει το Κηδισό, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θέλει επίσης να μπει σε μια καινούργια διαδικασία. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι μια δύσκολη υπόθεση. Έτσι, αυτό υποθέτω εγώ, ότι είναι μια δύσκολη υπόθεση. Και δεν ξέρω και κατά πόσο μπορεί να εμπιστευτεί ο κόσμος αυτά τα πρόσωπα που πρωτοστατούν αυτή τη στιγμή. Βέβαια δεν έχει τεθεί θέμα ηγεσίας του καινούριου φορέα αν γίνει, αλλά από εκεί και πέρα και οι ίδιοι δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να συγκεντρώσουν ναι. αυτό το χώρο. Εντάχει Παναγιώτη. Σίγουρα αυτό που υπάρχει, που φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή στα συγκεκριμένα στελέχη είναι το θέμα του αποκλεισμού. Τι σημαίνει αποκλεισμό, δηλαδή τι αποκλείω κάποιο και κρατάω κάποιους άλλους. Είναι ένα ερωτηματικό λοιπόν εδώ και τον κύριο Ραγκούση και τους υπολείπους. Τι σημαίνει αποκλεισμός, ότι δεν θέλουμε αυτούς και θέλουμε τους άλλους. Αυτό στην πολιτική δεν ισχύει. Δεύτερον, αυτό που λέει ο κύριος Ραγκούσης είναι ότι εμείς είχαμε μείνει σπίτι μας. Δηλαδή, τι έπρεπε να κάνουν. Καταρχήν θα μαζέψει μόνο αυτούς που είχαν μείνει σπίτι τους μέχρι το 2014. Όλοι οι άλλοι που βγήκαν από το σπίτι τους και κάνανε κάποια άλλη κίνηση, κάποιο άλλο βήμα θα είναι απ' έξω. Αυτά είναι προβληματισμός και ερωτηματικά τα οποία δυστυχώς δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή να μπορούν να απαντηθούν. Πάντως και οι πληροφορίες αναφέρουν, γιατί εμείς βάζαμε τα ερωτηματικά και είναι δεδομένα. Έτσι, ότι ο καθένας που μένει σπίτι του δεν σημαίνει ότι την επόμενη μέρα πρέπει να βγει να πει κάτι. Και ο άλλος που βγήκε έξω ρίσκαρε και αναγκαστικά στην πολιτική υπάρχει και συνέχεια. Δηλαδή, αν μια ωραία μέρα μείνουν όλοι στο σπίτι τους και βγουν μετά από 3 χρόνια και πούνε εμείς τα λέγαμε και τα ξέραμε καλά, δεν θα πάτε καλά εσείς, τι σημαίνει αυτό, ότι είναι προφήτες. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, εγώ από ό,τι καταλαβαίνω, σίγουρα αυτή τη στιγμή προς την πλευρά του Πασόκ και της Δημοκρατικής Συμπαράταξης υπάρχουν κάποιες κινήσεις, γιατί είναι μια πλατφόρμα έτοιμη από ό,τι γνωρίζουμε όλοι. Ναι. Και ενδεχομένως το επόμενο διάστημα να υπάρχουν και προσχωρήσεις προς εκεί την πλευρά, παρότι αποχώρησε ο κ. Θοδωράκης. Και ενδεχομένως και η κίνηση του κ. Ραγκούση να γίνεται άμεσα και βιαστικά, γιατί προφανώς και αυτοί θέλουν να πάρουν ένα άλλο κομμάτι των στελεχών με μια άλλη πλατφόρμα. Πάμε και στη Νέα Δημοκρατία, εκεί όπου αθηναϊκά sites, κεντρικά αθηναϊκά sites με πολύ καλές πηγές στη Νέα Δημοκρατία, όπως είναι το 15 Minutes, όπως είναι τα παραπολιτικά και άλλα, επιβεβαιώνουν στην ουσία τα ρεπορτάζ που είχαμε παρουσιάσει τις προηγούμενες ημέρες σχετικά με το ψηφοδέλτιο της Αχαΐας,
ο κύριος Κατσανιώτης γράφουν πως θα είναι ξανά υποψήφιος. Ο κύριος Φωτήλας, δεδομένη θέση του στο ψηφοδέλτιο, όπως και ο κύριος Μαυραγάνης, αλλά και ο κύριος Κουτρουμάνης από το Οικονομικό Επιμελητήριο, ο κύριος Νταυλούρος και ο κύριος Τσιγκρής μεταξύ άλλων. Βάζω, ξεκινήσω από σένα τώρα και πάω στον Παναγιώτη κατευθείαν. Ναι. Τα ίδια και στην Αιτωλοκαρδανία επικρατεί ένας ευχάριστος πονοκέφαλος. Ναι. Και εδώ κάποιοι μιλάνε για ερχομό του κυρίου Σταμάτη κτλ. Ναι, ναι, αυτό ακούγεται πράγματι, ότι θέλει να επιστρέψει ο κύριος Σταμάτης στη Νέα Δημοκρατία, αφού έφυγε βέβαια και έκανε κάποιες άλλες κινήσεις. Γενικότερα υπάρχει μια κινητικότητα από παλιότερους υποψηφίους, οι οποίοι βγαίνουν στον κόσμο, φαίνεται να κινούνται, πράγμα που σημαίνει ότι θέλουν να είναι υποψήφοι. Φαίνεται αυτή τη φορά, σε αντίθεση με τις προηγούμενες εκλογές, ότι υπάρχει ενδιαφέρον μεγάλο, ενώ στις πιο προηγούμενες, μάλλον, για να είμαι πιο ακριβής, δεν υπήρχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον, με το ζόρι, ας πούμε, έγιναν ψηφοδέλτια. Αυτή τη φορά φαίνεται ότι υπάρχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και το βλέπουμε αυτό, τουλάχιστον στην Αιτωλοακαρνανία, από εκείνους που είναι γνωστοί ως υποψήφοι προηγουμένων εκλογών και γενικότερα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Βλέπουμε μια κινητικότητα σε αυτούς και ναι, μια έτσι εξωστρέφεια. Παναγιώτη, τα λέγαμε το προηγούμενο διάστημα για την Αχαΐα, έρχεται και επιβεβαίωση από τα κεντρικά. Σα έτσι είναι καλά πληροφορημένες πηγές και εκεί. Ναι, είναι προφανές ότι πια η Νέα Δημοκρατία πέρασε από τη μία φάση στην άλλη κατευθείαν. Δηλαδή, εκεί που δεν υπήρχε στις προηγούμενες φορές εκλογές των ενδιαφέρων, εκεί που είχαμε κάποια χαμηλά ποσοστά ενδιαφέροντος και στελεχών τα οποία κινήθηκαν ένα βήμα μπροστά, τώρα έχουμε ουσιαστικά επιλάλα. Αυτό θα το ονομάζαμε. Δηλαδή, σημαίνει πειλά, σημαίνει ότι όλοι τρέχουν να διαγωνιστούν προς να προλάβει να αποτοποθετηθεί πρώτος. Δεν αποκλείεται λοιπόν και τα δημοσιεύματα που υπάρχουν στον Αθηναϊκό Τύπο ενδεχομένως να είναι και οι θέσεις ή το ενδιαφέρον κάποιων ανθρώπων που θέλουν να πάρουν θέση μπροστά και στους υποψήφιους, στους ενδιαφερόμενους. Δεν είναι σίγουρο όμως, σίγουρα γνωρίζεις πάρα πολύ καλά ότι θα έχουμε και άλλα ονόματα, ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν εκδηλωθεί και ότι βέβαια όσο πάμε προς μια περίοδο η οποία θα λέγεται προεκλογική, έτσι θα μετήσουν και άλλα ζητήματα στο τραπέζι, ναι. Και προφανώς θα υπάρξει η τελική κρίση. Αλλά το θέμα είναι σίγουρα ότι όσον αφορά το στελέχη, εμείς έχουμε πέσει αρκετά μέσα στις προβλέψεις μας. Θυμάσαι πάντως προχθές με τον κύριο Γεωργιάδη τι μας είπε, αυτά που λέγαμε και εμείς. Δηλαδή ότι η νομαρχιακή θα προτείνει και η ηγεσία θα αποφασίσει στην ουσία. Δηλαδή θα αντιλάβουν υπόψη τους κάποιοι την νομαρχιακή επιτροπή, όσο και κάποιοι λένε τοπικά ότι δεν θα ληφθεί υπόψη η απόφασή της. Και για τον παραπολιτικό λόγο ότι ο κύριος Μαζαράκης είναι και εκ των στενών συνεργατών του Αντιπρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, του κύριου Γεωργιάδη. Δηλαδή, ότι οποιοδήποτε Φωτήλας, έτσι, για να μην μιλάμε Φωτήλας, Μαυραγάνης κτλ., θα πρέπει να προταθεί πρώτα απ' όλα από την Ομαρχιακή Επιτροπή. Βέβαια, ξέρουμε στην πολιτική ότι μέχρι να φτάσουν τα ονόματα στην Αθήνα και από την Αθήνα να ξαναγυρίσουν πίσω οι λίστες, μπορούν να γίνουν πολλές προσθέσεις και αφαιρέσεις. Ασχέτως τώρα, εάν κάποιος έχει πάρει το χαρτί της Ομαρχιακής και το έχει βρει κάπως στην Αθήνα και έχει μπει μέσα, έτσι, από εκεί. Η ουσία είναι πάντως ότι δεν γίνεται κάποιοι άνθρωποι να περιμένουν να είναι υποψήφοι, αν δεν προταθούν και από το κόμμα τοπικά. Και αν δεν έχουν στελέχη κτλ. Μα πάντα έτσι δεν γινόταν δηλαδή. Έτσι, η Ομαρχιακή πρότεινε, η Περιφερειακή Επιτροπή πρότεινε. Να ελπίζει ότι θα έρθει οργανοκατέβατος. Είχαμε στο παρελθόν ελάχιστα δείγματα από αυτό. Άρα λοιπόν είναι σίγουρο ότι αυτή την περίοδο όλοι εστιάζουν στο να αποκτήσουν τοπικά ερίσματα, ναι, και από εκεί και πέρα σιγά σιγά να μπορέσουν να πλασαριστούν προς την πλευρά εκείνου που θα επιλέξει, που θα είναι προφανώς ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Είπε νωρίτερα ο Παναγιώτης όταν θα υπάρξει προεκλογική περίοδος. Επίσημη, Παναγιώτη, γιατί ανεπίσημη ουσιαστικά υπάρχει τουλάχιστον στην Αιτωλοακαρνανία. Αυτό που βλέπω, έχει ξεκινήσει μια έντονη, θα έλεγα, κινητικότητα ανθρώπων οι οποίοι ήταν υποψήφοι σε προηγούμενες εκλογές, τουλάχιστον στη Νέα Δημοκρατία, και φαίνεται τώρα να κινητοποιούνται κατά κάποιο τρόπο με κάποιες δημοσιεύσεις. Ορίστε. Είναι διαγωνισμοί κατά τη γνώμη μου, αλλά είναι νωρίς ακόμα. Ναι. Είναι πολύ νωρίς ακόμα να πούμε ότι έχει μπει μια αφετηρία για να τεθούν οι ενδιαφερόμενοι να κάνουν το πρώτο βήμα. Ίσως να προσπαθούν να κερδίσουν έδαφος. Γιατί... Αυτό έλεγα, ναι, και εγώ πριν. Άλλοι, ναι, από την Αθήνα κερδίζουν έδαφος, άλλοι προσπαθούν να κερδίσουν έδαφος σε τοπικό επίπεδο, αλλά είναι νωρίς ακόμα. Πάμε και σε ένα άλλο πολιτικό με ή χωρίς εισαγωγικά, οικονομικό, όπως θέλετε χαρακτηρίστε το. Πάντως έχει πλέον πολιτική διάσταση. Λάβει υπόθεση του πατρινού Αρτέμη Σόρα. Ναι, ακριβώς. Βλέπουμε ότι ουσιαστικά κυριαρχεί σήμερα, ή μάλλον τα τελευταία 3-24 ώρα, κυριαρχεί στο πολιτικό πεδίο του ρεπορτάζ. Βέβαια.
επί της ουσίας. Είναι γνωστή υπόθεση με τον Πατρινό, ο οποίος έχει το μεγάλο αυτό ομόλογο των 600 δις και θέλει να ξεπληρώσει το χρέος. Αυτό ξεκίνησε κάπως σαν αστείο, δηλαδή εντάξει, μια συσάχθεια χρεών, έχει και αρχαιοελληνικό όνομα, διαγραφή χρεών από δημόσιο και ταμεία. Όμως σταδιακά και με το πέρασμα του χρόνου το πράγμα άρχισε να σοβαρεύει. Άρχισαν να ιδρύονται γραφεία σε όλη τη χώρα. Άρχισε ο κόσμος να καταβάλει 50 και 60 ευρώ εισφορές για να γίνει μέλος. Και εν συνεχεία τι έγινε, άρχισε ο κύριος Σόρας να δίνει κάποιες εξουσιοδοτήσεις σε κάποιο κόσμο να πηγαίνει στην εφορία και να λέει: εγώ χρωστάω, αλλά να θα πληρωθείτε από το ομόλογο του Σόρα. Γιατί ο κύριος Σόρα μου έχει δώσει εξουσιοδότηση. Μετά πήγε κάποιος άλλος στο ταμείο να πληρώσει οφειλή στον ΟΑΕ και σε κάποια άλλα ταμεία, παρουσίασε εξουσιοδότηση του Σόρα. Και πάλι μέχρι αυτό το επίπεδο πήγαινε κάπως αστεία η όλη υπόθεση. Τι συνέβη όμως τελευταία, το τελευταίο διάστημα. Ένα δικαστήριο της Θεσσαλονίκης, στο οποίο πήγε προσέφυγε κάποιος λέγοντας ότι γιατί δεν δέχεται, για παράδειγμα, το διοικητής του ΟΑΕ να πληρωθεί η οφειλή μου με το ομόλογο του Σόρα, τον δικαίωσε. Δικαίωσε δηλαδή αυτόν που έλεγε ότι πάω και πληρώνω νωρίς με αέρα κοπανιστό. Και είχαμε και μια άλλη απόφαση, και πήρε και πιο πολιτικό χαρακτήρα. Έγινε ένα δικαστήριο στην Αθήνα. Κατέθεσε μια μήνυση ο Άγιος Γεωργιάδης, ο αντιπρόεδρος της Δημοκρατίας, μια αγωγή. Και είπε ότι, ας πούμε, δεν μπορεί να διαδίδει στον κόσμο ότι εσύ διαγράφεις χρέη. Και το δικαστήριο των Αθηνών δυστυχώς αθώωσε τον κύριο Σόρα και δεν δικαίωσε τον κύριο Γεωργιάδη. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι είχαμε φτάσει σε ένα οριακό σημείο. Επιβεβαιώνοντας ουσιαστικά ότι υπάρχουν τα 600 δις. Ακριβώς. Δηλαδή υπάρχουν δύο δικαστικές αποφάσεις οι οποίες ουσιαστικά δικαιώνουν τον κύριο Σόρα. Προφανώς λοιπόν. Είχαμε και το τελευταίο διάστημα να πούμε και κάποια κυρίως του ποταμιού βουλευτές, οι οποίοι από τον περασμένο Οκτώβριο λέγαν το εξής: σταματήστε αυτό το αστείο, κάπου πρέπει να σταματήσει. Δεν πρέπει να δίνουμε την εντύπωση στον κόσμο ότι γίνεται να διαγραφεί με μία μονοκοντελιά χρέος. Όσο σοβαρή ή ασόβαρη μπορεί να είναι αυτή η προσπάθεια. Και δυστυχώς ή ευτυχώς, ας πούμε, δεν ξέρω πώς θα το κρίνουμε, γιατί προφανώς για τη Νέα Δημοκρατία δυστυχώς και για το ποτάμι και τα άλλα κόμματα, βέβαια για το ΣΥΡΙΖΑ ευτυχώς, υπήρξε μια αντίδραση και πλέον οδεύουν οι υποθέσεις του κυρίου Σόρα, επανεξετάζονται και οδεύουν προς τη δικαιοσύνη, προκειμένου βέβαια να υπάρξει μια απόδοση δικαιοσύνη. Το θέμα είναι όμως ότι κατηγορείται η κυβέρνηση ότι αφυπνίστηκε αργά. Βάλτε μια ανατελεία. Αφυπνίστηκε αργά σημαίνει ότι άφηνε τόσο καιρό να δημιουργείται η αίσθηση σε κάποιο λαϊκό κόσμο ότι μπορεί και να διαγραφεί το χρέος. Καταλαβαίνεις λοιπόν, γιατί είχαμε και τις αντιδράσεις. Απλά δημιουργείται ένας θόρυβος γύρω από το όνομα του κυρίου Σόρα και υπάρχει ο κόσμος ο οποίος υποφέρει αυτή τη στιγμή και πιστεύει κάποια πράγματα ότι μπορεί να συμβεί το θαύμα. Και όχι μόνο, γιατί υπάρχουν αυτή τη στιγμή και κάποιοι θεσμοί. Βλέπουν τι γίνεται στη χώρα. Βλέπουν ότι η κυβέρνηση δεν κινείται σε αυτήν την κατεύθυνση. Ακριβώς. Και λένε: έλα εδώ, πρέπει να ξεκαθαρίσεις προς τα έξω ότι δεν γίνεται να μην πληρωθούν τα χρέη. Αυτό το αστείο που λέγεται και αφήνεται εσείς να διαρρέεται πρέπει να τελειώσει. Και καταλαβαίνεις ότι η κυβέρνηση βρίσκεται και σε μια δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή με τη διαπραγμάτευση που βρίσκεται πολύ δύσκολη σε εξέλιξη. Και καταλαβαίνεις ότι δεν μπορεί να συνεχίσουν τα αστεία και γι' αυτό το λόγο προφανώς. Λοιπόν, βάλτε μια ανατελεία να πάμε στα επόμενα θέματα και επιστρέφουμε να αλλάξουμε θέμα και κλίμα, κυρίες και κύριοι. Ισχυρές καταιγίδες, χιονοπτώσεις και θυελώδεις άνεμοι από το βράδυ στην Πάτρα, την Αχαΐα και τη Δυτική Ελλάδα. Υπότομη δεν είναι η θερμοκρασία το επόμενο τριήμερο, ενώ σε επιφυλακή βρίσκονται οι δυνάμεις της περιφέρειας για την αντιμετώπιση τυχών προβλημάτων. Το νέο κύμα κακοκαιρίας που έρχεται από τη Ρωσία με το όνομα Αριάδνη αναμένεται να χτυπήσει τη χώρα τις επόμενες ώρες, με βροχές, χιόνια και θερμοκρασίες πολύ κάτω από το μηδέν. Σε επιφυλακή βρίσκονται οι υπηρεσίες πολιτικής προστασίας των Δήμων της Αχαΐας και της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Συγκεκριμένα για την Πάτρα και την ευρύτερη περιφέρεια υπάρχει προειδοποίηση για εκδήλωση ισχυρών καταιγίδων και θυελωδών ανέμων, ενώ στα ορεινά αναμένεται σφοδρή χιονόπτωση. Η θερμοκρασία απόψε θα σημειώσει πτώση τις νυχτερινές ώρες με τον υδράργυρο να δείχνει 2 βαθμούς. Αύριο Παρασκευή, ανήμερα των Θεοφανίων, τα κύρια χαρακτηριστικά του καιρού θα είναι οι βροχοπτώσεις και το τσουχτερό κρύο, καθώς τα θερμόμετρα θα δείξουν μέγιστη τιμή τους 4 βαθμούς Κελσίου. Το Σάββατο ο υδράργυρος θα πέσει υπό το 0 στην Αχαϊκή Πρωτεύουσα, όπου στις 2 το μεσημέρι η θερμοκρασία θα είναι στους μείον 1 βαθμούς Κελσίου. Ωστόσο, η αίσθηση για το ανθρώπινο σώμα εκτιμάται στους μείον 4. Ιδιαίτερα χαμηλές θερμοκρασίες θα επικρατήσουν και την Κυριακή, όπως και τη Δευτέρα. Τα έντονα φαινόμενα ξεκίνησαν σήμερα το απόγευμα, με την Αριάδνη να βρίσκεται στο βόρειο Ιόνιο, προκαλώντας ισχυρές βροχοπτώσεις στα δυτικά και ισχυρές χιονοπτώσεις στα ορεινά. Μέσα στη σημερινή νύχτα, όπως η Αριάδνη, θα κινείται πάνω από την ηπειρωτική χώρα, γρήγορα προς το βόρειο Αιγαίο. Οι χιονοπτώσεις θα επηρεάσουν περιοχές με χαμηλότερο υψόμετρο στα δυτικά, κεντρικά και βόρεια ηπειρωτικά.
τις μεσημεριανές απογευματινές ώρες της Παρασκευής, καθώς το χαμηλόβαρο μετρικό θα έχει μετακινηθεί προς την Τουρκία, θα υπάρχει πρόσκαιρη βελτίωση του καιρού σε μεγάλο μέρος της χώρας, με εξαίρεση λίγα φαινόμενα στα δυτικά και πολύ ισχυρές βροχοπτώσεις στην Κρήτη, στις Κυκλάδες και κυρίως στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, με μεγάλη πιθανότητα εκδήλωσης πλημμυρικών επεισοδίων. Τις βραδινές ώρες της Παρασκευής, νέο βαρομετρικό χαμηλό στην περιοχή του Αιγαίου αναμένεται να προκαλέσει χιονοπτώσεις στην Ανατολική και Νότια Ηπειρωτική χώρα, ενώ θα συνεχιστούν οι ισχυρές βροχές στην Κρήτη και στα Δωδεκάνησα. Τα φαινόμενα θα έχουν υποχωρήσει στη Βόρεια Ελλάδα, όπου θα επικρατούν όμως πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Σύμφωνα με τα σημερινά στοιχεία, οι χιονοπτώσεις θα συνεχιστούν το Σάββατο και την Κυριακή στην Ανατολική και Νότια χώρα, ενώ πολύ χαμηλές θερμοκρασίες θα επικρατήσουν σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα αναμένεται ότι η θερμοκρασία μέσα στο Σαββατοκύριακο θα παραμείνει συνεχώς σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Άστεγους της Αχαϊκής Πρωτεύουσας παρέχει από σήμερα ο Δήμος Πατρέων, κυρίες και κύριοι, αφού άνοιξε το παλαιό Αρσάκιο. Παράλληλα, ανοίγει και το καπίτρο προσφυγικών ως τερμενόμενη αίθουσα. Τις πύλες του άνοιξε από σήμερα το παλαιό Αρσάκιο για να φιλοξενήσει τους άστεγους συμπολίτες μας λόγω του νέου κύματος ψύχους που πλήττει ήδη την περιοχή. Ακραία καιρικά φαινόμενα που προβλέπονται να έρθουν από σήμερα το βράδυ, θα θέλαμε να πούμε ότι σαν Δήμος και σαν κοινωνικός οργανισμός έχουμε λάβει τα μέτρα μας και τον προγραμματισμό μας για να το ξέρουν και οι συμπολίτες μας. Και ότι θα μπορούν άστεγοι να έρθουν από σήμερα το βράδυ, 5-8 η ώρα το βράδυ, στο άτυπο υπνοτήριο το οποίο λειτουργεί στο Αρσάκιο και θα λειτουργήσει μέχρι και την Τρίτη το βράδυ. Το άτυπο υπνοτήριο, το ξαναλέω, λειτουργεί από τις 8 το βράδυ μέχρι τις 8 το πρωί. Ο χώρος παρέχει τη δυνατότητα διανυκτέρευσης φαγητού και ζεστού μπάνιου. Ο Δήμος Πατρέων και ο κοινωνικός οργανισμός καλούν τους ενδιαφερόμενους, όλους τους συμπολίτες μας και τις υπηρεσίες που γνωρίζουν περιστατικά αστέγων, να ενημερώσουν σχετικά τις υπηρεσίες. Ο χώρος παρέχει τη δυνατότητα διανυκτέρευσης φαγητού και ζεστού μπάνιου. Ο Δήμος Πατρέων και ο κοινωνικός οργανισμός καλούν τους ενδιαφερόμενους, όλους τους συμπολίτες μας και τις υπηρεσίες που γνωρίζουν περιστατικά αστέγων, να ενημερώσουν σχετικά. Να το γνωρίζουν εδώ οι συμπολίτες μας, όποιον βλέπουν ή κάποιον που έχει ανάγκη στέγασης, να τον παραπέμπουν στο άτυπο υπνοτήριο και καθόλου το 24ωρο για αυτές τις 3 ημέρες. Επιπλέον, για αυτές τις 3 δύσκολες ημέρες θα λειτουργήσουμε το κεντρικό, θα είναι ανοιχτά το κεντρικό καπί των προσφυγικών από τις 9 το πρωί μέχρι 8 το βράδυ για ανθρώπους που δεν έχουν την απαιτούμενη θέρμανση στο σπίτι τους, να έρθουν εκείνες τις ώρες να προστατευτούν στο χώρο του καπί, επαναλαμβάνω, στο κεντρικό καπί στα προσφυγικά, Παρασκευή, Σαββάτο και Κυριακή. Η φιλοξενία θα παρέχεται για τις ημέρες των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών για τις ώρες από τις 8 το βράδυ ως και τις 8 το πρωί. Η προσέλευση στο χώρο θα γίνεται κατά τις ώρες 8 με 10 το βράδυ. Οι πολίτες και οι υπηρεσίες που θέλουν να επικοινωνήσουν με τον οργανισμό μπορούν να επικοινωνούν σε ώρες εργασίας και μόνο σε έκτακτη περίπτωση εκτός εργασιακού ωραρίου έως τις 10 το βράδυ. Πάμε ξανά, κυρίες και κύριοι, στον Παναγιώτη Σακελαρόπουλο για να δούμε υπόλοιπες ειδήσεις από την Πάτρα. Παναγιώτη, εντάχει το αυριανό πρόγραμμα για τον αγιασμό των υδάτων. Υπό την αίρεση της κακοκαιρίας, και όχι μόνο της κακοκαιρίας, γιατί υπάρχει μια πρόβλεψη για θυελλώδεις ανέμους στο Ιόνιο. Υπό την αίρεση λοιπόν της κακοκαιρίας, αύριο στις 11 η ώρα, στο Μόλο Αγίου Νικολάου θα γίνει η τελετή καθαγιασμού των υδάτων και η ρήψη του Τιμίου Σταυρού από τον Μητροπολίτη Πατρών. Σε κάθε περίπτωση και εφόσον αυτό το επιτρέψει ο καιρός. Σε κάθε περίπτωση όμως, τόσο στο Μητροπολιτικό Ναό της Ευαγγελίστριας, όσο και στη Δεξαμενή των Πατρών, στις 10.30, 10 με 10.30, θα γίνει η τελετή καθαγιασμού των υδάτων, καθαγιασμού δηλαδή στη Δεξαμενή της Ανοπόλης, από τον Ιερό Ναό του Παντοκράτορος, και βέβαια ο αγιασμός των υδάτων στο Μητροπολιτικό Ναό της Ευαγγελίστριας, παρουσία των φορέων. Σε κάθε περιοχή και σε κάθε σημείο της πόλης και στο κολυμπητήριο του ΝΟΠ θα γίνει γύρω στις 12 το μεσημέρι αγιασμός των υδάτων. Να πούμε ότι ο Δήμαρχος Πατρίων δεν έχει προγραμματίσει να πάει κάπου. Εν πάση περιπτώσει όμως, τόσο στο Μητροπολιτικό Ναό όσο και στη Δεξαμενή αλλά και στο ΝΟΠ θα υπάρχουν αντιδήμαρχοι και εκπρόσωποι της Δημοτικής Αρχής της Πάτρας. Από την πλευρά του ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδος κ. Κατσιφάρας θα πάει αύριο το πρωί στον αγιασμό των υδάτων. Ο Δήμαρχος γιατί δεν πάει σε κανένα? Μάλλον θα πάει, αλλά δεν έχει πει ακόμα που θα πάει.
Είναι προφανές, ναι, δεν έχει πει. Απλά ορίζονται κάποιοι επίσημοι εκπρόσωποι του Δήμου σε κάποιες τελετές που γίνονται στην Πάτρα καθιερωμένα αυτή την ημέρα. Να μείνουμε στο λιμάνι, να πάμε λίγο πιο πέρα, δηλαδή στο παλιό λιμάνι, λίγο πιο μακριά από τον Μόλο. Έχουμε νέα προειδοποίηση από το Κεντρικό Λιμεναρχείο για το παλιό κτίριο του Όλπα. Έτσι, το οποίο είναι τιμόρροπο πλέον να μην παρκάρουμε, να μην σταθμεύουμε από κάτω, να μην κυκλοφορούμε από κάτω. Ναι, είναι προφανές και ότι η επιβάρυνση που έχει προκαλέσει αυτή η περίοδος χειμερινή δημιουργεί προβλήματα για πιθανή κατάρρευση κάποιου μέρους ή τμήματος της, του τείχου και της οροφής. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι υπάρχει νέα προειδοποίηση, δεν είναι η πρώτη, να μην παρκάρει εκεί ο κόσμος. Να θυμίσουμε ότι το συγκεκριμένο ακίνητο, το συγκεκριμένο κτίριο μάλλον, όπου υπάρχουν και κάποιες αποθήκες υπηρεσιών του Δημοσίου, παραχωρείται σε σύντομο χρονικό διάστημα στα πλαίσια της παραχώρησης του θαλάσσιου μετώπου της Πάτρας στο Δήμο, προκειμένου συνεχεία να δούμε τι μέλη γενέστε με το συγκεκριμένο κτίριο. Παναγιώτη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό υπόλοιπο. Κυρίες και κύριοι, πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα ευθύς αμέσως και επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος του κεντρικού μας δελτίου. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Τα Χριστούγεννα με την αγορά των φακών σας κάνουμε δώρο το σκελετό. Οπτικά μάτι-μάτι. Νέο κατάστημα μάτι-μάτι στο κέντρο της Ναυπάκτου. Αθηνών 3. Τηλέφωνο 2634 500 102. Τα καταστήματα οπτικών μάτι-μάτι εύχονται η γέννηση του Χριστού να σημάνει την αρχή για μια καλύτερη ζωή γεμάτη αλήθεια και φως. Ελαιοτριβείο Βλάσης Γιαννόπουλος. Από το 1935 στην επεξεργασία του ελαιολάδου. Τώρα η τέταρτη γενιά πλήρως καταρτισμένη σε ένα σύγχρονο ελαιοτριβείο για άριστη ποιότητα ελαιολάδου. Η μέθοδος που χρησιμοποιείτε είναι η ψυχρή επεξεργασία. Δίδεται πιστοποιητικό βιολογικού λαδιού. Ελαιοτριβείο Βλάσης Γιαννόπουλος. Πιστοποιημένο από την Βιοελλάς. Το ηλεκτροβείο Βλάσης Γιαννόπουλος σας εύχεται καλές γιορτές και ένα δημιουργικό 2017. Θα μας βρείτε Καλαβρή τον 1, Καλυθέα, Πάτρα. Τηλέφωνο 2610-590-108. Δερμάτινα ενδύματα αγνή. Μια αγάπη παντοτινή. Το κατάστημα δερμάτινων ενδυμάτων αγνή σας εύχεται καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένος ο καινούργος χρόνος. Στοκ Κούλης και Κούλης Κοσμογονία. Επισκεφτείτε τα δύο καταστήματά μας. Σε πούλημα χαλιών και μοκετών με εγγύηση κατώτερης τιμής. Ποικιλία 2.300 χαλιών σε 78 ποιότητες. Μοκέτες υφαντές και χειροποίητες. Όλες οικολογικές και εισαγωγής μας σε οποιαδήποτε διάσταση και σχήμα. Επίσης χαλιά χειροποίητα, σάγκι και ολόμαλα Ινδίας μόνο από 45 ευρώ. Και δερμάτινα σάγκι από 65 ευρώ. Ακόμα hit set μονόχρωμα και με σχέδιο από 45 ευρώ και παιδικά και εφηβικά χαλιά, οικολογικά και υποαλλεργικά. Με πιστοποίηση από το γερμανικό ήχο Hochstein από 36 ευρώ. Στοκ Κούλης και Κούλης Κοσμογονία. Προλάβετε! Θερμοσέρβις Κολοκυθάς. Πατρών Πύργου, παραλία Πατρών. Πετρέλαιο θέρμανσης,
στις πιο ανταγωνιστικές τιμές της αγοράς. Τηλέφωνο 2610-521-322. Η ποιότητα, η εξυπηρέτηση και οι ασυναγώνιστες τιμές είναι αυτά που μας κάνουν ξεχωριστούς. Κρέατα Αχαΐας Μανίκας Βασίλειος. Με τις καθημερινές παραλαβές ολόφρεσκων κρεατικών, καταφέρνουμε να έχετε στο πιάτο σας όλη τη γεύση, αλλά και όλα τα απαραίτητα συστατικά του κρέατος αναλύωτα. Κρέατα Αχαΐας Μανίκας Βασίλειος. Η ποιότητα με τη γεύση απέκτησαν όνομα. Σε δύο σημεία στην Πάτρα, Μακεδονίας 63, 2610-426, 297 και υποκατάστημα Αγαθονησίου 7, στάση προαστιακού Καστελόκαμπος, 2610-992-819. Υπάρχουν και έξυπνες λύσεις. Κλαδοφαγάνας, το μηχάνημα ελληνικής κατασκευής που έρχεται να δώσει την οικονομική, εύκολη και γρήγορη λύση για να παράγετε μόνοι σας βιολογικό λίπασμα. Αποφεύγουμε το κάψιμο των λιόκλαρων. Προστατεύουμε το περιβάλλον. Κλαδοφαγάνας, αλέθη μπάλες από σανό και καλαμπόκι για εύπεπτες ζωοτροφές, κάνοντας οικονομία στο κτηνοτρόφο. Απίστευτη ποιότητα, προσιτή τιμή και πώληση μόνο με δοκιμή στο χωράφι του πελάτη. Υπεύθυνος Χρήστος Γιανακόπουλος. Κλαδοφαγάνας, Αγίου Ανδρέου 116, Πάτρα. Τηλέφωνο 2616-22-209. Κλαδοφαγάνας, η λύση που αναζητάτε. Στις χριστουγεννιάτικες προσφορές λέμε welcome. Σκούπα Bosch γερμανικής κατασκευής μόνο 89 ευρώ. Και στις υπόλοιπες σκούπες Bosch και Siemens ενεργειακής κλάσης Α, δώρο σακούλες Power Protect. Και μπαίνει στην κλήρωση για ένα γκολ. Welcome Stores Παναγιωτακόπουλος. Στην Πάτρα, Ακροτηρίου 58. Τηλέφωνο 2610-324-320. Και στο Ρίο, Αθηνών 15, πλησίο νοσοκομείου. Τηλέφωνο 2610-995-800. Τι απίθανος καφές είναι αυτός. Καλός. Απίθανος. Πλούσια γεύση, φοβερό καϊμάκι και μυρωδιά. Είναι από το παραδοσιακό καφεκοπτίο Τσουκαλά. Επιλέγουν τους κόκκους από όλο τον κόσμο, φτιάχνουν δικό τους χαρμάνι και τον ψήνουν σε δική τους βιοτεχνία με δική τους συνταγή. Απίθανος ο Τσουκαλάς. Φύγαμε. Παραδοσιακό καφεκοπτίο Τσουκαλάς. Μοναδικό χαρμάνι ελληνικού καφέ. Τραγανή, φρέσκη ξηρή καρπή. Λαχταριστές καραμέλες, είδη ζαχαροπλαστικής και μνημοσύνου. Μεγάλη ποικιλία σε βιολογικά προϊόντα, μυρωδάτα μπαχαρικά, βότανα και διαβητικά προϊόντα. Παραδοσιακό καφεκοπτίο Τσουκαλάς. Ιντζέ 14, Ναύπακτος και στο Facebook καφεκοπτίο Τσουκαλάς. Τσουκαλάς, εδώ ο καφές είναι η ιεροτελεστία. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι για το δεύτερο μέρος του κεντρικού μας δελτίου. Αυτή τη στιγμή θα συνδεθούμε με τον εκπρόσωπο τύπου του Εμπορικού Συλλόγου της Πάτρας, τον κύριο Μακρύ. Καλησπέρα, κύριε Μακρύ. Καλησπέρα, κύριε Γκόλη. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά. Μαζί μας παραμένει η Βάσο Βήτα. Να κάνουμε έτσι έναν απολογισμό της εορταστικής περίοδου, η οποία φεύγει σιγά-σιγά. Τελείωσε και το εορταστικό ωράριο. Πώς πήγατε, κύριε Μακρύ, είδατε αναθέρμανση των εσόδων σας? Κάτι που περιμένατε. Δεν θα το λέγαμε. Είχαμε μια σχετική κίνηση, ειδικά την πρώτη εβδομάδα των Χριστουγέννων. Αλλά δεν καταφέραμε να φτάσουμε τους στόχους που όλοι είχαμε στο μυαλό μας. Βγήκαν όντως και από το Ινστιτούτο της Ομοσπονδίας της ΕΣΕ. Υπήρχε μια μείωση γύρω στο 2,5% του ετήσιου τζίρου. Ο κόσμος ήρθε αντιμέτωπος με τους φόρους. Με τα τέλη, με τον ένφια, με το φόρο εισοδήματος. Τι δεν είχε, ό,τι άλλες υποχρεώσεις είχε. Ψώνησαν, αλλά ψώνησαν με μέτρο, έρχονταν... Ψώνησαν λιγότερο από πέρσι. Υπήρχαν όμως, κοιτάξτε να δείτε, μπορούμε να πούμε ότι ήταν και θέμα καθαρά ψυχολογίας. Δηλαδή, ο κόσμος βγήκε τις μέρες που πήρε και το δώρο, όπως και κάποιες προηγούμενες μέρες που υπήρχαν κάποια επικοινωνιακά τρίκ, όπως ήταν η Black Friday, και όντως καταναλώσαν αυτές τις μέρες. Δεν βρήκαν ξαφνικά λεφτά στις τσέπες τους.
Είναι και θέμα ψυχολογίας. Σε σχέση με πέρσι, με την αντίστοιχη γιορταστική περίοδο, αυξήσατε τον τζίρο ή ήταν στα ίδια επίπεδα λιγότερο? Ήμασταν στα ίδια επίπεδα και υπήρχε μια ελάχιστη πτώση γύρω στο 5%. Προφανώς αυτό που είπατε για την ψυχολογία, κύριε Μακρύ, προφανώς επειδή περίμεναν και τις αυξήσεις που είχαν ανακοινωθεί ότι θα υπάρξουν την 1η του 2017. Γενικότερα προφανώς υπάρχει μια αστάθεια. Αυτή η αστάθεια δεν βοηθάει κανέναν. Υπάρχει μια αστάθεια πολιτική. Είχαμε το πρώτο 15ημέρο του Δεκέμβρη, αν θυμάστε, υπήρξε πολύ έντονα το θέμα της διαπραγμάτευσης, αν θα κλείσουν οι αξιολογήσεις, αν θα δοθούν τα δώρα κτλ. Κτλ. Όλο αυτό στην αγορά, στον καταναλωτή, χτυπάει άσχημα στο μυαλό του και δεν του δημιουργεί τις κατάλληλες προϋποθέσεις ώστε να βγει και να καταναλώσει όσο πρέπει. Επηρεάζεται ο κόσμος. Σαφώς. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Επειδή υπήρξε μια κόντρα με τους μικροπολιτές και με των δύο πατρεών για τους Μποναμάδες, οι οποίοι φέτος, λόγω άδειας του Δήμου βεβαίως, στήθηκαν νωρίτερα στην Τριών Ναυάρχων. Ναι. Μπορούμε να υπολογίσουμε, εάν χάσατε εσείς σε εισαγωγικά από τους Μποναμάδες και αν ο τζίρος των Μποναμάδων, μπορούμε να πούμε ότι είναι ισοσκελισμένο σε σχέση με τον δικό σας? Υπάρχει κάποια τέτοια περίπτωση? Μην μπερδεύουμε τόσο πολύ το θέμα. Το θέμα έχει ως εξής, ότι πήραμε ένα έθιμο που ήταν 2 μέρες και το ξεχυλώσαμε, το κάναμε 9 μέρες. Στο Δημοτικό Συμβούλιο πέρασε ως πρόταση 9 ημερών και στο τέλος φτάσαμε στις 11 μέρες. Δηλαδή, οι άδειες που δόθηκαν στους μικροπολιτές ήταν στις 24 παραμονή Χριστουγέννων και φτάνανε ως τις 2 πρώτου, που ήταν στο σύνολο δηλαδή 11 μέρες. Ναι, δεν το είπατε, λέει ο Δήμος. Παρόλα αυτά, την τελευταία εβδομάδα του χρόνου, που οι μικροπολιτές είχαν στήσει τους πάγκους τους, μπορούμε να πούμε ότι δημιούργησαν ένα ακόμη πρόβλημα στο υγιές εμπόριο. Και αυτό έχει τεκμηρίωση. Όταν έγιναν έλεγχοι και πουλάγανε είδη που δεν έπρεπε να πουλούνται στους Μποναμάδες, γιατί οι Μποναμάδες είναι έθιμο, όπως είπαμε και πριν, και πρέπει να πουλούνται συγκεκριμένα είδη. Όταν πουλάει παντόφλες, ρούχα, αυτό δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό. Δημιουργούμε ένα παρεμπόριο, ένα παζάρι, και όχι ένα έθιμο ωραίο τους Μποναμάδες όπως ξέρουμε. Και δεν ξέρουμε τι ποιότητα είναι τα προϊόντα αυτά. Δεν ξέρουμε τι ποιότητα είναι και βεβαίως έχουν και χαμηλό κόστος. Κοιτάξτε να δείτε, άσχετα το τι ποιότητες είναι. Είναι αμφιβόλη ποιότητα, όντως ισχύει, αλλά μπορούμε να πούμε ότι πειράζουμε το στεγασμένο εμπόριο με αυτόν τον τρόπο, με έναν άσχημο τρόπο. Δεν είναι κομψός αυτός ο τρόπος. Και αυτές οι παρενέσεις και αυτά τα θέματα τα είχαμε εστιάσει μαζί με τον Δήμαρχο στη συνάντηση που είχαμε τον Οκτώβριο και είναι εκτεθειμένη η Δημοτική Αρχή, όσο και αν θέλει. Γιατί είπε ότι δεν τον ενημερώσατε πριν το Δημοτικό Συμβούλιο όμως? Δεν του είχατε παραθέσει τις προτάσεις? Εμείς είχαμε θέσει τις προτάσεις μας ένα χρόνο πριν, να φανταστείτε. Ακόμα. Ναι, μπορεί να το ξέχασα. Άμα το ξέχασε, τον Οκτώβριο είχαμε συνάντηση πάλι. Δεν μπορούμε να το ξεχνάμε. Τον Οκτώβριο είχαμε μαζί του συνάντηση και ζητούμε επιμόνως με τον κύριο Μελά συνάντηση για το θέμα αυτό από το Σεπτέμβριο μήνα. Κάποια πράγματα δηλαδή είναι άκομψα και φαίνονται και υπάρχουν. Έτσι, υπάρχουν τεκμηριώσεις, υπάρχουν οι επιστολές που έχουν σταλεί. Εμείς όλα τα δελτία τύπου, όλα υπάρχουν στον αέρα. Μπορούν να τα βρουν στη δημοσιότητα όλοι. Γενικότερα για το παράνομο εμπόριο αυτού του είδους, ας πούμε, το παρεμπόριο, ας πούμε, δεν μπορεί να γίνει μια παρέμβαση. Έχετε κάνει καταρχήν παρεμβάσεις? Εμείς έχουμε κάνει δεκάδες παρεμβάσεις και σαν συλλογικό όργανο της Πάτρας, δηλαδή σαν εμπορικός σύλλογος, και σαν ομοσπονδία κεντρικά από την ΕΣΕΕ και από την ΟΕΣΠ, από την Ομοσπονδία Πελοποννήσου δηλαδή. Έχουμε κάνει πολλές παρεμβάσεις. Και μια παρέμβαση, δεν ξέρω αν έχετε λάβει αυτή την εικόνα, είχαμε δώσει σε 30 μικροπολιτές μέσα στην Πάτρα, είχαμε δώσει άδειες ελεύθεροι να πουλούν οπουδήποτε. Και ένας εξ αυτών πουλάγε πάνω στο περίπτερο του εμπορικού συλλόγου στην Πλατεία Γεωργίου. Αυτό πιστεύω ότι τα λέει όλα. Ναι. Παρενεύει η αστυνομία με τα χίλια ζόρια. Τώρα ξεκινούν και οι εκτόσεις, Δευτέρα 9 Ιανουαρίου με 28 Φεβρουαρίου. Νομίζω ότι περιμένετε και από εδώ τουλάχιστον μία ανάσα. Οι τιμές θα κυμανθούν σε χαμηλά επίπεδα, θα ανταποκρίνονται δηλαδή στην κρίση που διανύουμε? Κοιτάξτε, ξεκινούν οι εκτόσεις την ερχόμενη Δευτέρα σε 9 πρώτου. Τελειώνουν στις 28 Δευτέρου. Θα υπάρχουν αυστηρά πρόστιμα που θα πρέπει να γράφεται και η παλιά και η καινούργια τιμή. Γιατί αυτό επιφέρει πρόστιμο άνω των 5.000 ευρώ. Και θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι οι εκτόσεις θα πρέπει να είναι, θα πρέπει κατόπιν ελέγχου να έχουμε κάνει έρευνα αγοράς. Ξέχωρα από την έρευνα αγοράς που έκαναν καταναλωτές. Πρέπει να τεκμηριώνεται. Όταν θα μπει ο έλεγχος,
Δεν μπορείς να του πεις ότι πουλάω ένα μπλουζάκι 10 ευρώ και την επόμενη μέρα να το βάλεις 12 και να το πουλήσεις 10. Αυτό ήθελα να πω. Θα πρέπει να υπάρχει τεκμηρίωση. Εμείς πώς θα το ξέρουμε αυτό? Γιατί τέτοιες καταγγελίες, ακόμη και τη μέρα της Μαύρης Παρασκευής, Black Friday, δόθηκαν πολλές τόσες. Εμείς πώς θα το ξέρουμε όμως αυτό? Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ τώρα να σηκωθώ αύριο να πάω να κάνω έρευνα σε όλα τα μαγαζιά για να δω αν θα έχουν το κοστούμι που θέλω να πάρω στην ίδια τιμή ή θα το βάλουν αργότερα παραπάνω για να μου το πουλήσουν εμένα τάχα μου λιγότερο. Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα δεν μπορείτε να έχετε γυρίσει όλα τα μαγαζιά και να έχετε κάνει έρευνα σε όλα τα μαγαζιά, αλλά στα περισσότερα θα μπορέσετε να έχετε ρίξει μια ματιά εκ των προτέρων. Έτσι, έχουν περάσει γιορτές, όλοι έχουμε κάνει μια βόλτα στην πόλη, έχουμε δει τις τιμές και τις βιτρίνες. Ναι. Προφανώς πρέπει να γίνει καταγγελία από τον καταναλωτή, ας πούμε. Για κοιτάξτε, να... έχουν γίνει καταγγελίες από τον καταναλωτή. Προσπαθούσαμε πάντα να βρίσκουμε μέσες λύσεις και να λειτουργούμε πυροσβεστικά, να μην μπαίνουν πρόστιμα. Να κάνουμε εμείς μια σύσταση στην εταιρεία. Αν η εταιρεία, το κατάστημα, συνέχιζε σε αυτό το. Δηλαδή υπήρχαν και δεύτερες και τρίτες καταγγελίες. Από εκεί και πέρα ο ελεγκτικός μηχανισμός ή ο καταναλωτής, εμείς δεν μπορούμε να τον δεσμεύσουμε να μην πάει να κάνει κάποια καταγγελία. Νομίζω τώρα θα έχετε και πρόβλημα με τις μεγάλες αλυσίδες, διότι με τις εκπτώσεις. Μεγάλες αλυσίδες. Αμφιβόλου ποιότητας ρούχα, ας πούμε, χαμηλότερες τιμές. Μεγάλες αλυσίδες έχουν τη δυνατότητα. Να μεταφέρουν ρούχα από τη Βουλγαρία, από την Τουρκία, να τα φέρουν στην Ελλάδα, από το Παρίσι να τα φέρουν στην Ελλάδα, στην Πάτρα, να τα μεταπολούν με εκπτωσιακές τιμές. Και καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό είναι μια δυναμική που έχουν, που κοροϊδεύουν τον κόσμο και βάζουν μεγάλες εκπτώσεις, που όντως είναι κοροϊδευτικές, δεν είναι πραγματικές. Με λίγα λόγια, σε γενικές γραμμές, μάλλον οι εμπορικές επιχειρήσεις πλήττονται έτσι πάρα πολύ. Οι εμπορικές επιχειρήσεις γενικότερα, από όλη αυτή την κρίση, έχουν επηρεαστεί ίσως και περισσότερο από... Πιστεύουμε ότι το ελεύθερο εμπόριο, ξεκινώντας από την οικοδομή το 2008, ήταν αυτό που χτύπησε πιο πολύ τα μνημονιακά χρόνια. Έχει χτυπήσει και κάθε μέρα είναι και χειρότερα για μας. Πάντως έχουμε νέες εισφορές, για να κλείσουμε με αυτό κύριε Μακρύ, με τον καινούργιο ενιαίο φορέα κοινωνικής ασφάλισης. Για τους εμπόρους, άλλοι θα πληρώσουν περισσότερο, λιγότερο ή όλοι λιγότερο, τι ακριβώς γίνεται? Κοιτάξτε να δείτε, λειτουργεί προς όφελος των μικρών και μέσων επιχειρήσεων. Οφείλουμε να το παραδεχτούμε. Οι έμποροι ήταν ένα πάγιο αίτημα των εμπόρων. Ήταν να πληρώνουμε όσα βγάζουμε. Ναι. Και όχι να πληρώνουμε με βάση πόσα χρόνια έχουμε ασφαλιστεί. Αυτό στους εμπόρους έως 20.000 ευρώ καθαρό εισόδημα βγαίνουν κερδισμένοι. Πληρώνουν μικρότερες εισφορές από ό,τι πρέπει μηνιαία. Και υπάρχει ένα θέμα. Υπήρχε πάντα ένα θέμα. Ότι δεν μπορεί μια επιχείρηση, ένας μέτοχος μιας πολυεθνικής που έχει 10 χρόνια ασφάλιση, να πληρώνει το ίδιο με έναν άνθρωπο που έχει 10 χρόνια ψηλή κατήλικο. Κατανοητό, κύριε Μακρύ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Να συνεχίσουμε τα ρεπορτάζ μας, κυρίες και κύριοι, από την Αχαϊκή Πρωτεύουσα. Σταματημό δεν έχουν διαρρήξει στην Πάτρα, με τους πολίτες να δηλώνουν απροστάτευτοι. Νεότερο περιστατικό, η εισβολή δραστών σε σπίτι 63χρονου. Από όπου άρπαξαν κοσμήματα αξίας 10.000 ευρώ. Με τι μέθοδο, θα δείτε στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Το κύμα διαρρήξεων και κλοπών συνεχίζει να αναστατώνει τους πατρινούς. Τα χτυπήματα το τελευταίο χρονικό διάστημα δεν έχουν τελειωμό, με τους κατοίκους να χάνουν τον ύπνο τους από το φόβο. Σπήρες διαρρηκτών μπουκάρουν σε κατοικίες από ανασφάλιστες πόρτες ή παράθυρα, αρπάζοντας χρήματα, κοσμήματα και άλλα τιμαλφή. Ακόμα ένα περιστατικό λοιπόν έρχεται να προσθεθεί στα δεκάδες άλλα που έχει καταγράψει το αστυνομικό δελτίο. Προχθές το απόγευμα, άγνωστος δράστης, αφού παραβίασε το παράθυρο του μπάνιου οικίας 63χρονου, εισήλθε στο εσωτερικό της και αφαίρεσε κοσμήματα συνολικής αξίας 10.000 ευρώ. Θα είναι συνηθισμένα. Εκεί μας φτάσανε και ακόμα πιο χειρότερα. Μη μας βάλουν και μας σκοτώσουν κιόλας. Ικανοί για όλα είναι. Από τους αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Πατρών σχηματίστηκε δικογραφία για κλοπή σε βάρος άγνωστου, ενώ διεξάγονται έρευνες για τον εντοπισμό και τη σύλληψή του. Σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, οι δράστες παρακολουθούν πριν χτυπήσουν το στόχο τους για λίγες ημέρες τουλάχιστον για την καθημερινότητα των υποψήφιων θυμάτων τους, δηλαδή τους ενίκους ή ιδιοκτήτες σπιτιών, προκειμένου να σιγουρευτούν για τις ώρες που λείπουν από το σπίτι. Πάντα φοβόμαστε, αλλά τώρα πιο πολύ. Γιατί δεν έχεις εμπιστοσύνη σε κανέναν. Πρέπει να κοιτάζεις πολύ καλά για να ανοίγεις, γιατί έχουν ενταθεί πάρα πολύ.
Έχοντας συλλέξει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες, γνωρίζουν φυσικά πως εν λόγω ιδιοκτήτες είναι δυνατόν να κρύβουν εντός της οικίας τους χρηματικά ποσά αλλά και κοσμήματα μεγάλης αξίας. Δεν ξέρουμε τι θα μας βρει, δηλώνουν οι πολίτες, αφού από τη μία πλευρά υπάρχουν οι κλοπές και οι διαρρήξεις και από την άλλη τηλεφωνικές απάτες από επιτίδιους που προσπαθούν να αποσπάσουν μεγάλα χρηματικά ποσά από ηλικιωμένους, με το κλίμα ανασφάλειας να κλιμακώνεται. Εμένα περιστατικό αυτό μου έχει συμβεί. Με πήρε τηλέφωνο ότι χτύπησε η κόρη μου, μεγάλη κόρη μου, 40 χρόνων, έτσι, ότι αυτοκινηστικό να... Τόσο ραντεβού να πάρω 10.000, να πάω να δω. Κατάλαβα αμέσως. Πήρα την κόρη μου τηλέφωνο και είδα ότι ήταν εντάξει. Το κατήγγειλα στην αστυνομία, αλλά η αστυνομία δεν έκανε τίποτα. Μετά από αυτό αρχίσανε και γίνονται όλα αυτά. Μιλάω πριν. Φοβάμαι και βέβαια φοβάμαι. Εδώ έχω εξοχικό και δεν πάω να μείνω. Οι κάτοικοι δηλώνουν ανήσυχοι, κάνοντας έκκληση στις αρχές για περαιτέρω αστυνόμευση. Ανησυχία, αναμονή και χωρίς πληρωμή εργαζόμενοι του Μαρινόπουλου σε Πάτρα και Ναύπαχτο, δυστυχώς, κυρίες και κύριοι. Έντονη φόβη για την εξέλιξη του επιχειρηματικού deal με την εταιρεία Σκλαβενίτης. Έντονα ανήσυχη είναι το τελευταίο διάστημα και οι εργαζόμενοι της αλυσίδας Μαρινόπουλο στην Πάτρα και την Ναύπακτο μετά τις εξελίξεις και τον κίνδυνο να μην οριστικοποιηθεί τελικά η συμφωνία με τον Σκλαβενίτη. Οι ίδιοι ενημερώνονται συνεχώς για τις εξελίξεις από τους συναδέλφους τους στα καταστήματα των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης και τηρούν στάση αναμονής, τονίζοντας ότι θα συμμετάσχουν σε κινητοποιήσεις όταν αυτές ξεκινήσουν σε πανελλαδικό επίπεδο. Πηγές προσκύμενες στους εργαζόμενους της αλυσίδας Μαρινόπουλο δεν κρύβουν την έντονη ανησυχία τους για την τροπή που παίρνουν τα πράγματα και τονίζουν πως η αισιοδοξία που εκφράζουν κυβερνητικοί κύκλοι δεν αρκεί για να καθησυχάζει τους φόβους τους, ζητώντας παράλληλα έμπρακτες αποδείξεις. Οι εκπρόσωποι των 11.000 εργαζόμενων της αλυσίδας είχαν ήδη διαδοχικές επαφές με τη διοίκηση του Μαρινόπουλου, ενώ καταβάλουν προσπάθειες για να συναντηθούν και με τον υποψήφιο επενδυτή, δηλαδή την οικογένεια Σκλαβενίτη, για να βολιδοσκοπήσουν τις προθέσεις του. Βέβαια, από την πλευρά Σκλαβενίτη είχε ξεκαθαριστεί τελευταία πως δεν πρόκειται να βάλει περισσότερα χρήματα από όσα αναλογούν με βάση την ενδιάμεση χρηματοδότηση. Οι ίδιοι, μετά και τη μη καταβολή των δεδουλευμένων του Δεκεμβρίου, εξετάζουν πλέον σοβαρά το ενδεχόμενο να προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις αν δεν υπάρξει κάποια σημαντική εξέλιξη το αμέσως επόμενο διάστημα, προκειμένου να αναδείξουν ακόμη περισσότερο την κρισιμότητα των στιγμών. Σήμερα, μάλιστα, αναμένεται εκτός απροόπτου να δώσουν ανακοίνωση στην οποία θα υπογραμμίζουν την ανάγκη για την άμεση έκδοση της απόφασης. Τα χρονικά περιθώρια στενεύουν επικίνδυνα και παρότι η τελική προθεσμία με βάση την καταρχήν συμφωνία του περασμένου καλοκαιριού είναι η 14η Φεβρουαρίου, οι επόμενες μέρες θεωρούνται καθοριστικές για την έκβαση της υπόθεσης. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που μιλούν πλέον ανοιχτά για την πιθανότητα να αναβαγίσει το όλο εγχείρημα, προκαλώντας ανυπολόγιστες ζημιές στη λειτουργία του λιανεμπορίου και όχι μόνο. Θα ταρακουνηθεί το σύμπαν, επισημαίνουν άνθρωποι της αγοράς και υπενθυμίζουν πως ο Μαρινόπουλος αντιστοιχούσε μέχρι πρότινος στο 1,5 του ΑΕΠ της χώρας. Λουκέτο από το ΣΔΟΕ σε κεντρικό κατάστημα ρούχων στην Πάτρα και πρόστιμο στην επιχείρηση, γιατί ο ιδιοκτήτης κλείδωσε μέσα το κλιμάκιο της δίωξης οικονομικού εγκλήματος που πήγε στο μαγαζί του για έλεγχο. Ένα πρωτοφανές περιστατικό που μάλιστα κυκλοφόρησε πανελλαδικά σημειώθηκε σε κατάστημα ρούχων στην Πάτρα με τους ιδιοκτήτες να κλειδώνουν μέσα στο μαγαζί υπαλλήλους τους ΔΟΕ. Δύο γυναίκες, υπάλληλοι της ΔΟΕ, είχαν φτάσει στην Πάτρα προκειμένου να κάνουν ελέγχους για παραβάσεις. Βγαίνοντας, μία πελάτης από το κατάστημα στην Οδό Κορίνθου, την προσέγγιζαν και τη ζήτησαν να τους δείξει την απόδειξη για την αγορά της. Όμως εκείνη τους είπε πως δεν τις είχαν δώσει. Ο ιδιοκτήτης λοιπόν δήλωσε εκνευρισμένος στη θέα των εντεταλμένων υπαλλήλων και αποφάσισε να δράσει. Φρόντισε δε να πάρει και το δικηγόρο του. Φαίνεται πως είδε τους υπαλλήλους τους ΔΟΕ σαν εισβολής και τους κλείδωσαν μέσα στο μαγαζί για να βάλουν μυαλό. Το γεγονός ότι οι υπάλληλοι του ΣΔΟΕ ήταν γυναίκες ίσως να έπαιξε και αυτό το ρόλο του. Όμως το ΣΔΟΕ, όπως και σε άλλες περιπτώσεις, έτσι και σε αυτήν, δεν αστειεύτηκε. Το κατάστημα βρίσκεται στην Οδό Κορίνθου, μεταξύ των οδών Αγίου Νικολάου και Ερμού. Ανήκει δε σε αχαιό ιδιοκτήτη. Σύμφωνα με πληροφορίες, το Υπουργείο Οικονομικών δεν θα περιοριστεί στην επιβολή του προβλεπόμενου προστίμου, των 2.500 ευρώ δηλαδή, για παρεμπόδιση ελέγχου. Ενώ πληροφορίες αναφέρουν πως με εξαθηνών εντολή θα επιβληθεί η ποινή αναστολής λειτουργίας του εν λόγω καταστήματος. Στους δρόμους οι αγρότες της 23 Ιανουαρίου και της Δυτικής Ελλάδος βεβαίως διαμαρτυρόμενοι για το ασφαλιστικό και τη φορολογία.
ετοιμάζονται να βγουν στους δρόμους και πάλι οι αγρότες, στείνοντας μπλόκα στις 23 Ιανουαρίου, σύμφωνα με την απόφαση της Νίκαιας, διαμαρτυρόμενοι για το ασφαλιστικό και τη φορολογία. Πήρε απόφαση ότι τις 23 του μήνα κατεβαίνει στους δρόμους. Ο λόγος είναι ότι ο φτωχός και μεσαίος αγροτοκτηνοτρόφος με τις αποφάσεις της ΚΑΠ της περισσινής τον ξεκληρίζει. Καταρχάς είναι το ασφαλιστικό, είναι το φορολογικό που μας ξεκληρίζει. Μας διώχνει στην ουσία από τα χωράφια. Δεν αξίζει τον κόπο να καλλιεργείς. Μέχρι 20.000 καθαρό εισόδημα, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, είναι 23%. Από 20 έως 30 πάμε στο 29. Συν το ΓΑ, το οποίο και αυτό αλλάζει από φέτος, μάλλον από η χρονιά που θα πληρώσουμε, το 17, το πρώτο εξάμηνο θα είναι και αυτό 21% για τη μικρότερη κατηγορία. Οι αγρότες στην περιοχή του Αιγείου δηλώνουν πως θα στήσουν μπλόκα στην Νέα Εθνική Πατρών Κορίνθου. Το φτωχόν τελείως, το μεσαίον κοιτάει να τον φέρει στα όρια που θέλει αυτός, να παράγει μόνο και να μείνει έχει στον ήλιο μοίρα. Γι' αυτό θα κατεβούμε στους δρόμους στις 23 του μήνα. Με μπλόκα στους δρόμους και με ό,τι άλλο μορφή αγώνα θα επιλέξουν οι κατατόπους αγροτικοί σύλλογοι. Στο μεταξύ, οι αγρότες Δυτικής Αχαΐας για την ώρα δεν ξεκαθαρίζουν τη στάση τους, για την οποία αναμένεται να αποφασίσουν στη σύσκεψη που θα πραγματοποιήσουν στις 9 Ιανουαρίου. Έχουμε διάφορες σκέψεις στο μυαλό μας, γι' αυτό και έχουμε καλέσει και συνέλευση για να το συζητήσουμε σε πιο ευρεία κλίμακα τι θέλει το κόσμο να κάνει. Λοιπόν, να συνδεθούμε με τη Βάσο Β' ξανά για να δούμε ειδήσεις από την αυπακτία, τις υπόλοιπες ειδήσεις και από την Ετωλοκαρνανία. Βάσο, να δούμε και το πρόγραμμα για τον αυριανό αγιασμό των υδάτων στην Αύπακτο. Ναι, στην Αύπακτο στις 10 και 4 θα γίνει ο αγιασμός στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου, ενώ στη συνέχεια θα γίνει ο αγιασμός των υδάτων και κατάδυση του Τιμίου Σταυρού στο λιμάνι. Από τον Άγιο Δημήτριο βέβαια μέχρι το λιμάνι θα γίνει έτσι λιτάνευση, θρησκευτική πομπή, θα πάει ο κόσμος έτσι εν πομπή στο λιμάνι και εκεί να δούμε ποιοι θα είναι αύριο οι θαραλέοι που θα πέσουν στα παγωμένα νερά, μιας και προβλέπεται να πέσει η θερμοκρασία πολύ αύριο το πρωί, να δούμε ποιοι θα είναι οι θαραλέοι. Στο Μεσολόγγι θα γίνει ο αγιασμός στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Σπυρίδωνα. Και στο λιμάνι του Μεσολογγίου θα γίνει ο αγιασμός των υδάτων και η κατάδυση του Σταυρού. Θα έχουμε στο αυριανό δελτίο πάντως πλάνα αύριο. Ακριβώς. Και ρεπορτάζ και από την Πάτρα κυρίες και κύριοι και από την Αύπακτο βεβαίως και από το Μεσολόγγι. Επίσης στην Αύπακτο και στο Μεσολόγγι προετοιμάζονται για τα αυριανά καιρικά φαινόμενα και η περιφέρεια αλλά και οι Δήμοι έχουν λάβει, υποθέτω, τα μέτρα τους και στο Μεσολόγγι και στην Αύπακτο, έτσι είναι. Ναι, έτσι ακριβώς και γενικότερα στην Ετωλοακαρνανία η πολιτική προστασία της Περιφερειακής Ενότητας Ετωλοακαρνανίας είναι πανέτοιμη. Ο μηχανισμός είναι έτοιμος, όπως μας είπε ο προϊστάμενος, ο κύριος Στέγας, για να αντιμετωπιστούν τα τυχόν ακραία καιρικά φαινόμενα, δηλαδή αν υπάρχει σφοδρή χιονόπτωση. Έχει διανεμηθεί αλάτι από την Περιφερειακή Ενότητα σε όλους τους Δήμους. Επίσης υπάρχουν μηχανήματα, ένα στην ορεινή Ναυπακτία, δύο στην ορεινή Τριχονίδα και ένα στο Ξηρόμερο που βρίσκονται επιποδός. Και βέβαια όλες οι υπηρεσίες είναι επιποδός, θα είναι επιποδός, οι αρμόδιες υπηρεσίες, προκειμένου να αντιμετωπίσουν οτιδήποτε προκύψει. Πάμε και στο Αιτωλικό, εκεί όπου συνεχίζουν οι κάτοικοι να ζουν τη δική τους οδύσσεια λόγω του νερού. Ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα. Οι άνθρωποι εξακολουθούν να υποφέρουν, να ταλαιπωρούνται, να παίρνουν από τα βιτιοφόρα νερό. Τους διανέμεται και εμφιαλωμένο νερό από το Δήμο. Ο Δήμος προσπαθεί να πάρει όσα περισσότερα μέτρα μπορεί για την ανακούφιση αυτών των ανθρώπων. Επιπλέον γίνεται το έργο της προσωρινής υδροδότησης του Αιτωλικού από τις γύρω περιοχές, να μεταφερθεί στο δίκτυο του Αιτωλικού, δηλαδή νερό από τις γύρω περιοχές. Υπάρχουν και αντιδράσεις βέβαια. Σήμερα στο δικαστήριο του Μεσολογγίου έγινε προσωρινή η συζήτηση μάλλον για προσωρινή εντολή του δικαστηρίου σε ασφαλιστικά μέτρα που έχει καταθέσει ο Σύλλογος Αλιέων Αιτωλικού, το Αιτωλικό, και κάποιοι κάτοικοι, προκειμένου να τους παρασχεθεί
πόσιμο νερό, όπως αναφέρουν στην αίτησή τους, με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να γίνει αυτό, δηλαδή με βιτιοφόρα και τέτοια. Αυτή την εντολή την έδωσε την προσωρινή εντολή το δικαστήριο. Ωστόσο, γίνεται αυτό ήδη, αλλά βέβαια τα ασφαλιστικά μέτρα είχαν κατατεθεί πριν ξεσπάσει το πρόβλημα. Δηλαδή, ο Δήμος έτσι κι αλλιώς διανέμει νερό, οπότε δεν έγινε κάτι επιπλέον στο δικαστήριο, δηλαδή δεν έδωσε κάτι παραπάνω. Το κανονικό δικαστήριο, η κανονική συζήτηση των ασφαλιστικών μέτρων θα συζητηθεί στις 2 Φεβρουαρίου και να τονίσουμε ότι είχαν καταθέσει και πάλι ασφαλιστικά μέτρα οι ίδιοι κατά του Δήμου όμως, αλλά απορρίφθηκαν επειδή ο Δήμος δεν είναι υπεύθυνος για το θέμα του νερού, αλλά η ΔΕΙΑ. Και έτσι προχώρησαν. Βάσος, ευχαριστώ πολύ κυρίες και κύριοι. Μην ξεχνάτε καθημερινά το ραντεβού σας με το ραδιόφωνο του Λεπάντος στους 101 και 4. Βεβαίως, κάθε μέρα, 5 με 6, η εκπομπή καθημερινά, 24 ώρες το 24ωρο, ενημερώνεστε από το site του ειδησιογραφικού μας σταθμού www.lepando.rtv.gr, εκεί που ό,τι συμβαίνει ανεβαίνει. Ενώ κάθε Πέμπτη στα περίπτερα Αχαΐας και το Λακαρνανίας, εκτός από σήμερα όμως λόγω εορτών, βρίσκεται την εφημερίδα Ναυπακτία Press. Να κλείσουμε το σημερινό μας δελτίο, πρωτού πάμε μάλλον στα αθλητικά και στα νέα για τον καιρό, με τη σύλληψη της Πόλα Ρούπα τα ξημερώματα σήμερα στο σπίτι της στην Ηλιούπολη, η καταζητούμενη σύντροφος του Νίκου Μαζιώτη. Στο μεταξύ, τόσο η ίδια όσο και ο Νίκος Μαζιώτης ξεκίνησαν απεργία πείνας, λέγοντας πως το κράτος απήγαγε το γιο τους. Μια γιάφκα στον άλυμο, μια απεργία πείνας και η μόνη κουβέντα που είπε ενώπιον της εισαγγελέως είναι τα νέα στοιχεία μετά τη σύλληψη της Πόλας Ρούπα σήμερα το πρωί στο σπίτι που ενοικίαζε στην Ηλιούπολη. Η Πόλα Ρούπα συνελήφθη τα ξημερώματα στο σπίτι της στην Ηλιούπολη, στην οδό Ζαΐμη 14. Οι αστυνομικοί είχαν εντοπίσει εδώ και καιρό την καταζητούμενη σύντροφο του Νίκου Μαζιώτη και έψαχναν την κατάλληλη στιγμή για να την ευνηδιάσουν. Όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Στις 6 και 10 το πρωί, ομάδα της ΕΚΑΜ έσπασε την είσοδο και εισέβαλε στο διαμέρισμα πιάνοντας τον ύπνο της 48χρονη, η οποία όμως δεν έκανε την παραμικρή κίνηση να αντισταθεί. Αντίθετα, έμεινε ψύχρεμη στο κρεβάτι της και είπε στους αστυνομικούς να προσέξουν το παιδί της. Υπό προστασία και σε ειδικό χώρο βρίσκεται ο 6χρονος γιος της Πόλα Ρούπα και του Νίκου Μαζιώτη, υπό την επίβλεψη ειδικών ψυχολόγων καθώς και αρμόδιων εισαγγελικών αρχών. Σύμφωνα με πληροφορίες, το αγοράκι από την πρώτη στιγμή φιλοξενήθηκε σε ειδικό χώρο, όπου του προσφέρθηκε φαγητό και παιχνίδια και άμεσα κοντά στον 6χρονο έσπευσε και εισαγγελέας ανηλίκων. Στο μεταξύ, η μητέρα και οι αδελφοί της Πόλας Ρούπα κατέθεσαν, σύμφωνα με πληροφορίες, έτοιμα να αναγνωριστούν ως προσωρινή επίτροπη του 6χρονου στην εισαγγελία ανηλίκων. Στο αίτημα τονίζουν πως υπάρχει κίνδυνος για την ψυχική υγεία του παιδιού από το ενδεχόμενο παρατεταμένης παραμονής του σε ίδρυμα ή νοσοκομείο. Πάντως, εισαγγελικές πηγές τόνιζαν πως η διαδικασία για το που θα δοθεί η επιμέλεια του παιδιού θα είναι χρονοβόρα, καθώς απαιτείται ενδελεχής έρευνα να διαπιστωθεί εάν οι συγγένεις των γονέων του τηρούν τις προϋποθέσεις για να αναλάβουν την επιμέλειά του. Σε δήλωσή της, η Πόλα Ρούπα, την οποία διάβασε η αδελφή της σε δημοσιογράφους έξω από τη Γαδά, αναφέρει: «Ήμουν και θα είμαι μέχρι να πεθάνω αμετανόητη εχθρός του συστήματος. Το παιδί το βάζουν τώρα μέσα σε αυτό το πόλεμο και το εκδικούνται προκειμένου να εκδικηθούν περισσότερο εμένα. Έχουν απαγάγει το παιδί μου και δεν ξέρω που βρίσκεται από τα ξημερώματα που μας έχουν συλλάβει. Βρισκόμαστε σε πόλεμο. Είναι γεγονός. Όμως το να πολεμούν το παιδί μου με το να αρνούνται να μου το φέρουν, να το δω και με το να αρνούνται να το δώσουν άμεσα σε συγγενείς πρώτου βαθμού και με το να απειλούν ότι θα πάει σε ίδρυμα είναι η πιο ποταπή πράξη σε αυτόν τον πόλεμο. Αυτοί που βρίσκονται στον κρατικό μηχανισμό είναι σκουλίκια γιατί πολεμάνε ένα παιδί 6 ετών. Θέλω να πω ότι ξεκινάω τώρα απεργία πείνας και δίψας προκειμένου να δοθεί το παιδί τώρα στη μάνα μου και στην αδελφή μου. Όσον αφορά εμένα, θα παραμείνω εχθρός τους μέχρι να πεθάνω και δεν θα με λυγίσουν ποτέ. Ζήτω η επανάσταση». Στο διάστημα της παρακολούθησης, οι αστυνομικοί είδαν να πηγαίνει τακτικά στο σπίτι της Ηλιούπολης η 25χρονη από τον Άγιο Δημήτριο, η οποία πρόσεχε το μικρό γιο της Ρούπα. Γι' αυτό και μετά τη σύλληψη της 48χρονης, σήμερα στις 7 το πρωί έγινε δεύτερη επιχείρηση στον Άγιο Δημήτριο, όπου συνελήφθη η κοπέλα. Λίγο μετά τις 2 το μεσημέρι, η Ρούπα οδηγήθηκε ενώπιον του εισαγγελέα εκτελέσεως ποινών, προκειμένου να εκτελεστούν οι 2 καταδικαστικές αποφάσεις που εκκρεμούσαν σε βάρος της. Η εισαγγελία εφετών διέταξε την κράτηση της Πόλας Ρούπα στις φυλακές Κορυδαλού λόγω των καταδικαστικών αποφάσεων, ωστόσο προς το παρόν παραμένει κρατούμενη στη Γαδά. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να περάσω. Διάλειμμα, πάμε στο διάλειμμα.
Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. ...130 χρόνια Πελοπόννησος. Τιμάμε τα πρόσωπα της χρονιάς με την εκδήλωση που έγινε θεσμός. Τα πρόσωπα του 2016. Οι αρχαίοι που υπερασπίστηκαν αληθινές αξίες και πάλεψαν για δυνατές ιδέες. Κάνετε κράτηση για να συμμετέχετε στη Μεγάλη Βραδιά για τα πρόσωπα της χρονιάς 14 Ιανουαρίου 2017, συνεδριακό του Πανεπιστημίου Πατρών, ώρα 7. Πελοπόννησος. Τιμή στα πρόσωπα που πραγματικά έκαναν τη διαφορά. Γάλα πρώτο. Από το 1961 μέχρι και σήμερα, ολόφρεσκο γάλα καθημερινά για εσάς. Γάλα πρώτο. Το γάλα που εμπιστεύεται όλη η οικογένεια. Το εργοστάσιο παστερίωσης Γάλακτος πρώτο σας εύχεται καλές γιορτές, χρόνια πολλά, με υγεία και ευημερία. Μεταδώσαμε την αγάπη και το σεβασμό για τη φύση από γενιά σε γενιά. Μεταφέραμε τις γνώσεις μας για τις ελληνικές καλλιέργειες από στόμα σε στόμα. Παραδώσαμε τη σκυτάλη της επιχειρηματικής δράσης από χέρι σε χέρι και προσφέρουμε με υπευθυνότητα αγνά προϊόντα από άνθρωπο σε άνθρωπο. Γίγας Φρουτεμπορική. 3 γενιές τώρα εργαζόμαστε και κατακτάμε την εμπιστοσύνη σας καθημερινά, συνδυάζοντας την παράδοση με τις σύγχρονες προδιαγραφές και την υψηλή ποιότητα με τις χαμηλές τιμές. Η διεύθυνση και το προσωπικό των καταστημάτων Γίγας Φρουτεμπορική σας εύχονται χρόνια πολλά. Τις καλύτερες ευχές μας για ένα δημιουργικό νέο έτος. Γίγας Φρουτεμπορική, Πατρών Αθηνών 82, Αγία Σοφίας 30 και Πατρών Πύργου 3 στην παραλία Πατρών. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και ήρθε η ώρα να περάσουμε στην αναλυτική αθλητική σας ενημέρωση. Μαζί μας ο Γιώργος Σωτηρόπουλος. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα Αλέξανδρε, καλησπέρα. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζεται η προετοιμασία της Παναχαϊκής για το κυριακάτικο παιχνίδι με την ομάδα της Χαλκίδας. Ήδη στην Πάτρα τα έντονα καιρικά φαινόμενα έχουν κάνει την εμφάνισή τους από σήμερα το απόγευμα και αναμένουμε να δούμε τι καιρό θα έχει την Κυριακή και αν αυτό θα σταθεί εμπόδιο στην προσέλευση του κόσμου στην Αγιά, στο μάτς με την Χαλκίδα. Η τιμολογιακή πολιτική των εισιτηρίων δεν έχει αλλάξει. Στα ίδια επίπεδα όπως και πριν από τις γιορτές, 10 ευρώ γενική είσοδος, 5 κοστίζουν τα εισιτήρια που θα εκδοθούν για τις ειδικές κοινωνικές ομάδες, ανέργους, φοιτητές, μαθητές. Αμέα δωρεάν μπαίνουν οι γυναίκες και τα παιδιά. Από εκεί και πέρα οι πληροφορίες αναφέρουν ότι ο Κώστας Κατσουράνης συζητάει με έναν επιθετικό ποδοσφαιριστή και δεν είναι απίθανο την άλλη εβδομάδα πριν από το παιχνίδι με την Ερμιονίδα να ανακοινωθεί ένας επιθετικός ο οποίος θα ενταχθεί στο κοκκινόμαυρο ρόστερ, αλλά από την άλλη εβδομάδα αυτά προέρχεται το μάτς της Κυριακής. Όπως λένε οι πληροφορίες όμως, ο Κώστας Κατσουράνης είναι κοντά στο να κλείσει έναν ποδοσφαιριστή που αγωνίζεται στον χώρο της επίθεσης. Από εκεί και πέρα η Παναχαϊκή Συμμαχία κοιτάζει τις εξελίξεις στο μέτωπο με την Ερασιτεχνική Παναχαϊκή. Την ερχόμενη Παρασκευή 13 Ιανουαρίου υπάρχει αυτό το δικαστήριο που έχει κάνει ο κύριος Μακρύς στα ασφαλιστικά μέτρα που είναι από την πλευρά του κυρίου Νίκου Οικονομόπουλου και αναμένεται να δούμε τι εξελίξεις θα υπάρξουν. Πάντως αυτό που προκύπτει από την Παναχαϊκή Συμμαχία είναι ότι δεν προτίθενται να συνεργαστούν με την ομάδα του κυρίου Μακρύ και του κυρίου Οικονομόπουλου, αν κερδίσουν τα ασφαλιστικά μέτρα και προχωρήσουν αυτοί στην ανάληψη της διοίκησης της Παναχαϊκής, της Ερασιτεχνικής Παναχαϊκής. Είχαμε επίσης σήμερα τις δηλώσεις του Σωκράτη Φρυδόπουλου, την καθιερωμένη τοποθέτηση πριν από το κάθε παιχνίδι της ομάδας, με αφορμή το παιχνίδι με τη Χαλκίδα, όπου τόνισε πως η Χαλκίδα είναι μια ομάδα που προσπαθεί να παίξει ποδόσφαιρο και θα έρθει στην Πάτρα για να παίξει ποδόσφαιρο, στρωτό ποδόσφαιρο και όχι όπως άλλες ομάδες που προσπαθούν να καταστρέψουν το παιχνίδι. Ωστόσο, όπως τόνισε, αν οι 26 ποδοσφαιριστές που έχει στη διάθεσή του είναι συγκεντρωμένοι και παίξουν με μυαλό, η Παναχαϊκή δεν θα έχει πρόβλημα.
Πάμε στα νέα για τον αυριανό καιρό, κυρίες και κύριοι. Για αύριο Παρασκευή, ο καιρός προβλέπεται βροχερός. Τις πρωινές ώρες αναμένεται καταιγίδα. Το βράδυ αναμένονται χιονοπτώσεις. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 1 έως 10 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-δυτικοί με ένταση από 1 έως 5 μποφόρ. Ήταν το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του Λεπάντου. Ευχαριστούμε που και σήμερα επιλέξατε εμάς για την ενημέρωσή σας. Καλό βράδυ σε όλες και όλους. Γεια σας.